Άσε βρε τα τυροπιτάκια και έλα μέσα να πούμε. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Προσπαθούμε να μαζέψουμε σταυροκόλκα που ο λιγοντή κάθεται εκεί στον μπουφέ. Στα κεράσματα του Κωστή του Τσατσαρού να το ευχηθούμε και χρόνια πολλά. Αν νόμιζε έφερε το κουτάκι να τρώμε. Δεν ήξερες. Δεν είσαι καλός χριστιανός ορθόδοξος. Ξέρεις ποιος συνεργάτης σου γιορτάζει. Πας και παίρνεις τυρόπιτες. Πήρες μπουγάτσες τέτοια. Αυτά θα σκέφτεσαι. Θα βλέπεις το εορτολόγιο. Λες να κανονικά πρέπει να λέμε το εορτολόγιο της επόμενης μέρας σου, το σώστε ο κόσμος. Δηλαδή 5 ευρώ φύγανε έτσι. Φύγανε. 5 ευρώ πρωινό. Έφαγες εσύ τυρόπιτες. 5 ευρώ τυρόπιτα, ρε, σφολιά. Πήρα το γλυκό, πήρα και τα αλμυρό, ρε. Εντάξει. Το θέλει αυτό, το θέλει. Δεν καλά τρώμε τόσο πολύ το πρωί. Δεν έφαγα πολύ, απλά ήταν έφαγα γρήγορα. Δεν είναι το γρήγορο, είναι το σφολιατοειδές αυτό που κάθεται τσιμεντόλιδος μέσα στο... Δεν έκανα κίνηση 30 δαγωνιές. Ναι, δεν ακούσε ψυχα... 30 να ήταν όλες. 30, ναι, όλη την εβδομάδα 30 δαγωνιές για να κατεβάσεις την τροφή. Μια φορά νομίζω ότι τα δόντια είναι τελώς άχρηστα μέσα μου. Ναι, άψε, όταν τρως, ναι. Υπάρχουν για να κάθεται τροφή και να σε ενοχλεί βασικά. Αυτό είναι ο σκοπός. Και η μεγάλη είδηση της ημέρας, mm-hmm. Κωνσταντίνα Σπυροπούλου, θα ήθελα να κάνω εκπομπή μαγειρικής, αλλά να μην μαγειρεύω εγώ. Εντάξει. Αν πω θα παίρνεις τα πιάτα εσύ, θα είναι σεξιστικό και θα είναι. Βασικά θα ήθελα και εγώ, ναι. Θα ήθελα να κάνω και εκπομπή στο ραδιόφωνο, αλλά μην μιλάω εγώ. Θα ήθελα να είμαι και ποδοσφαιριστής, αλλά να μην παίζω εγώ. Ναι, καλά, εντάξει, αυτό είναι όνειρο ούτως ή άλλως το. Δηλαδή να. Πάγκο, ναι. Εκτός αποστολής. Ενοχλήσεις στο μεταρτάρσιο, να πούμε. Αυτό εκεί. Ναι, εκεί. Ενοχλήσεις, ταλαιπωρείτε. Θα ήθελα να έχω 2 εκατομμύρια συμβόλαιο και να κάνω αποθεραπεία. Ναι, ανεβάζει ρυθμούς. Ανεβάζω. Και όχι συχνά. Ναι. Το παλεύει. Mm-hmm. Δεν θα το παλεύω και πολύ, δηλαδή. Ποιος ήταν ένας ποδοσφαιριστής, μια ιστορία από τη δεκαετία του 70. Που δεν ήταν ποδοσφαιριστής, που... και έκανε συμβόλαια. Ναι, και έκανε συμβόλαια. Έφτασε ναι. Να... μέχρι τη Southampton. Ναι, μια καταπληκτική. Ένας μαύρος θεός. Αυτό έχει ένας, όχι, ένας Βραζιλιάνος. Ένας μαύρος ήταν. Όχι, ρε. Δεν ήταν, δεν είναι όλοι οι Βραζιλιάνοι μαύροι. Όχι, αλλά έχει αρκετούς. Ναι. Και άλλοι ποδοσφαιριστές στην ιστορία. Μα αυτόν έβλεπα που έμπαινε αλλαγή. Μπήκε μια φορά αλλαγή. Όχι, άλλον λέμε. Κάτσε να το γκουγκλάρω. Ποδοσφαιριστής που δεν έπαιξε ποτέ. Δεν είναι ο Λεβέκ, δεν είναι ο Βέρμπλουμ. Ο Βέρμπλουμ έχει παίξει. Ο Λεβέκ, mm. Αν δεν είχε το σύνδρομο Λεβέκ, γιατί πλέον είναι σύνδρομο Λεβέκ. Ναι. Δεν είναι κακός ποδοσφαιριστής. Πού τον είδες? Είχε παίξει στο King Cup Pauk, μας είχε κάνει γιογιό. Ναι. Α, ήταν εκείνη η εποχή που όποιος έκανε γιογιό τον Πάουκ τον έπαιρνε ο Πάουκ, ε. Το φοβερό σκάουτινγκ. Όχι, ήταν καλό κορμί. Ανεβάσματα καλά, κοντρολαρισμένος. Απλά δεν έπαιζε μετά. Ένα μάτσα, έκανε αυτό που. Αυτός είχε ψυχολογικό με τις ενοχλήσεις. Mm. Ό,τι ενόχλησε και να έχει, δεν φτενιζόταν, τον έπιανε ο δικέφαλος. Αυτό το δικέφαλο ήταν, ρε, δεν θα το πιάσει. Τι ήταν υποχόνδριος. Ήταν τέτοιο άτομο, ναι. Ναι. Είχε OCD δηλαδή. OCD. Ψυχαναγκαστική διαταραχή και τέτοια. Και δεν τον πήγαινανε στη Σάντι την κούτσο στα μάτια που είχε παλιά ο Πάκ. Στην πρώτη συνεδρία της είχαν πάει 3 άτομα. Ναι. Και μόλις ήταν πια είναι, στη δεύτερη πήγαν 70. Δεν είμαι καλά, ναι, όλοι, ναι, αυτά. Ναι, ναι. Ναι. Τα παιδικά, όχι, μου χρόνια. Για τα παιδιά τους. Μπαμπάδες ήταν, στις ακαδημίες ήταν. Α, κάτσε. Πήγανε 70 μπαμπάδες στη δεύτερη φορά. Α, η Σάντι Κούτσο Σταμάτη δεν ήταν για τους ποδοσφαιριστές. Για την πρώτη ομάδα. Ναι. Όχι, για την ακαδημία ήταν. Α, μάλιστα. Τι ψυχολογικά έχουν τα παιδιά στην ακαδημία και. Γενικά, η διαχείριση του ποδοσφαιριστή. Οι μπαμπάδες στο μεταξύ ήταν όλοι με. Παίζανε μπουρλότ στα καφενεία. Στην πρώτη, στη δεύτερη. Γυναίκα, για το παιδί πρέπει να πάμε σε μία συνάντηση. Πήρε ο Πάουκ τον Φρόιντ, έμαθα. Γιατί έρχεται. Γυναίκα. Δεν πρέπει να αφήνουμε τίποτα στην τύχη. Έτσι. Το παιδί μας πρέπει να μεγαλώσει με όλες τις σωστές αρχές. Ρενάτο Γκαούτσο. Όχι, αυτός είναι κανονικός. Ο Κάρλος Κάιζερ. Ο Ρενάτο Γκαούτσο, λέει, ξεκινάει το άρθρο. Ένας από τους καλύτερους ποδοσφαιριστές της γενιά του είχε δηλώσει για τον Κάρλος Κάιζερ πως ήταν ο μεγαλύτερος ποδοσφαιριστής που δεν έπαιξε ποτέ ποδόσφαιρο στην Βραζιλία. Ο Κάρλος Ενρίκε Ραπόζο. Πώς να ήρθε στο. Δεν είναι αυτός. Δεν είναι αυτός που λες. Ναι.
δεν είναι αυτός που λες. Ψάξε να βρεις αυτή την ιστορία με το ψευδώνυμο Kaiser. Kaiser δεν ήταν ο Beckenbauer. Ποιος Kaiser. Βασικά ήταν ο Kaiser στον πρώτο παγκόσμιο. Ναι, έλα μωρέ τώρα, εντάξει. Την ιστορία την παθαίνουμε από τον Beckenbauer. Από τον Beckenbauer. Έπαιξε, λέει, στους τέσσερις μεγάλους συλλόγους Βραζιλίας, Φλαμέγκο, Φλουμινέσε, Μποταφόγκο και Βάσκο ντε Γκάμα, και περισσότερες από 14 ομάδες. Το προσόντο του ήταν ότι έκανε παρέα με γνωστούς ποδοσφαιριστές της εποχής, τον Γκαούτσο και άλλους, και μπορούσε και πουλούσε τον εαυτό του εκεί, με αποτέλεσμα να είναι καλό φιλαράκι να τον παίρνω στην ομάδα. Θα με πάρεις και εμένα, αλλά πάρε και ένα δικό μου. Είμαι εξάδελφος του Γουέα. Ναι. Ο απατεώνας που έφτασε να παίξει Southampton χωρίς να ξέρει ποδόσφαιρο. Καλά, δεν είναι ο μόνος. Southampton δεν είναι. Ο Νούνιες Southampton δεν είχε πάει, Tyson Νούνιες, έλα ρε μπορεί παιχτούρα. Αυτός λεγόταν, λέγεται Αλίντια. Ναι. Εκμεταλλεύτηκε την εποχή, έπλασε για τον εαυτό του έναν μύθο και πόνταρε στους εύπιστους. Δηλαδή τους έκανε ο Αφρικανός ό,τι να είναι. Ζορζ Γουέα, πρόεδρος Λιβερίας, ο οποίος είχε έρθει μία ανάσα από τον Πανσεραϊκό. Ήτανε να έρθει στον Πανσεραϊκό, στο τέλος της καριέρας του, ναι. Προτίμησε τελικά να με βάλει υποψηφιότητα. Ήτανε μεταξύ των δύο, θα κατεβώ για πρόεδρος ή θα πάω να παίξω, να πούμε, στο Λάκκο των Λεόντων. Ζορζ Γουέα, ο Σέμπουε δεν ήταν εξάδερφος του Γουέα. Ο Σέμπουε, Κέλβιν Σέμπουε. Εκεί είναι όλοι οι συγγενείς. Ήτανε, όχι, ήταν κανονικά ψιλοδεύτερα. Η Λιβερία, ναι, είναι η χώρα που έδιωξαν οι Αμερικάνοι τους σκλάβους που δεν έκαναν, και δημιουργήθηκε αυτή. Δηλαδή πας για σκλάβους και δεν κάνεις. Δεν κάνεις για σκλάβους. Δεν πέρασες εργομετρικά να σκάβεις 18. Δεν έχεις καμία χρησιμότητα. Πώς γίνεται κάποιος να μην κάνει για σκλάβους. Αυτό ακριβώς, και χτίστηκε μια χώρα. Ναι, ναι, δεν την ήξερα αυτή την ιστορία. Ναι. Από σήμερα είμαστε Λιβερία. Είμαστε Λιβερία, δηλαδή. Πάνω από λιτογραφηθώ. Ναι. Θα βρω εκεί το απάγγιό μου, το αποκούμπι μου, κανονικότατα. Ζορζ Γουέα, τεράστιο, το θυμάσαι, Πάρις Σεζερμέν. Δεν το θυμάμαι, ακόμα πολύ ακόλο που είναι. Δεν το θυμάμαι. Φυλακή θα πηγαίναμε και τη μέρα. Ναι. Ξυπνή μέσα σε μένα και τη μέρα. Ποιο? Πατέρα μου, πήγε μέσα στο γήπεδο, με τράβηξε. Μέσα ήσουνα. Μπολμπόι. Τι ήταν το 91-92, πόσο ήσουν, 17 χρόνο. Και για έναν μυστήριο λόγο δεν έφαγα σούτια μέσα στην κερκίδα που φάγαν όλοι. Δεν ξέρω πώς την έκανα την... Ο μεγαλύτερος απατεώνας χουλιγκάν, ξέρεις, έκανε και έτσι. Καταπληκτικές ιστορίες, κυρίες και κύριοι. Αυτά είναι τα είδωλά μας, τα πραγματικά δηλαδή. Τώρα αυτά πρέπει να μαθαίνετε στα παιδιά σας. Μέση, Ρονάλντο και όλα αυτά τα παροχημένα, τέτοιους παίχτες σαν τον συγκεκριμένο. Υπάρχει και μια άλλη ιστορία τώρα, δεν τη θυμάμαι ακριβώς. Στην Αγγλία, διαφορετικής φύσης, σε μια προπόνηση ομάδας, νομίζω Arsenal, κάτι και σε μεγάλη ομάδα, που ήταν ένας φιλαθλός και έκραζε στην προπόνηση σε ένα φιλικό προετοιμασίας. Και ο προπονητής τον πήρε και τον λέει: εντάξει, μας τα έχεις κάνει τέτοιο, σε κάνω δελτίο, παίξε. Έλα μέσα, παίξε ρε παιδί μου, παίξε τώρα, παίξε το φιλικό. Για να μας πρίζει τα τέτοια. Πώς το κάνατε? Δεν θυμάμαι ακριβώς. Νομίζω μπορεί και Arsenal, μπορεί και Arsène Wenger, αλλά δεν παίρνω και όρκο. Το έχω λίγο έτσι θολό. Γενικότερα στο νησί έχουν συμβεί εξωπραγματικές ποδοσφαιρικές ιστορίες. 21 του μηνού. Τετάρτη δεν είναι σήμερα, μην το πάμε λάθος. Το 21 του μηνού το μάθαμε λόγω επειδή Κωνσταντίνου και Ελένης. Υπήρχε ένα παιχνίδι αυτός ο Αλίντια. Πέμπτη είναι, καλά. Όταν πήγε στη Φιλανδία, στη Φινπα, υπάρχει δημοσίευμα, λέει, στο φιλανδικό τύπο που αναφέρει ότι σε 45 λεπτά που έπαιξε κατάφερε να βγει 10 φορές offside. Ναι, αλλά μία άμα του καθότανε θα το παστέλωνε. Υπήρχαν πολλοί ποδοσφαιριστές που παίζανε στο όριο του offside και είχαν μέσο όρο μέσα στα παιχνίδια 4-5. Αλλά τη μία που θα κοιμόταν ο αντίπαλος θα φτιάχνανε τον κολάκι τους. Ο φιλαράκος μας, ο Βραζιλιάνος, έκανε ακριβώς αυτό που είπε στο ξεκίνημα. Με την υπογραφή συμβολέου ζητούσε από τον προπονητή της ομάδας να ακολουθήσει ατομική προπόνηση, καθώς η φυσική του κατάσταση δεν ήταν και καλύτερη.
Και του τη δίνανε οι προπονητές. Σου λέει ρε παιδί μου, τώρα μας τον έφερε η βεντέτα αυτό τέτοια. Προσποιούταν ότι έχει μυϊκούς τραυματισμούς. Σαν το στρατό πονάει η μέση. Αυτά ιστορίες. Έβγαινε ελεύθερος υπηρεσιών εν ολίγης. Ή λέει το καλύτερο, πλήρωνε νεαρούς παίχτες για να τον τραυματίσουν ελαφρά. Και έτσι λέει δεν έπαιρνε μέρος στην υπόλοιπη προετοιμασία, αλλά ούτε και στα επίσημα παιχνίδια της ομάδας του. Δεν είναι ο μόνος που δεν έπαιρνε μέρος στην προετοιμασία. Ο Τζιμπούρ νομίζω δεν είναι ένας από τους ποδοσφαιριστές, έτσι τους πιο πρόσφατους, που δεν έκανε σχεδόν ποτέ προετοιμασία. Ράφικ Τζιμπούρ. Ο Walter Berry το έκανε αυτό ο στάνταρ. Ναι, καλά στο μπάσκετ η προετοιμασία Klein Mind δεν είναι και αμάν και τι. Ναι, εντάξει. Πηγαίνα τότε στην Όρτσια. Θυμάσαι? Νόρτσια, ναι. Νόρτσια, στην Βόρεια Ιταλία. Βόρεια Ιταλία πηγαίναν όλοι. Όλοι, όλοι. Για κανένα λόγο εντωμεταξύ να πας να κάνεις εκεί προετοιμασία. Είχε... Για τα φιλικά, ε. Φιλικά και καλά κέντρα, εντάξει. Και καλή καλά δημοκρασία. Καλά και την Αρχόντισσα είχε να πούμε και το. Όχι, ρε, έχει, ρε, έχει, ρε. Καλά κέντρα. Έχουμε πάει εκεί, ρε, έχει. Ρε, παιδί μου, ένα κλειστό θέλει στον μπάσκετ, μια μπασκέτα. Βόρεια Ιταλία προετοιμασία. Σαν ΠΑΟΚ ποδόσφαιρο. Ναι. Άρτα Τέρμπε με Αναστασιάδη. Έξω από το Ούντινε, καμιά 40 χιλιόμετρα. Ωραία ήταν. Φαντάζομαι, Βόρεια Ιταλία. Ακουμπούσε το χέρι στο ποτάμι που κατέβαινε από τις Άλπες στο νερό. Ναι. Και μούδιαζε κατευθείαν. Καλοκαίρι το. Εντάξει, και εδώ να πας στο 2 να πούμε και κατεβάζει, βάλει το χεράκι μέσα, θα πάλι θα παγώσει. Το θα παγώσει με το μούδιαζε το χέρι είναι άλλο. Πάνω λέει, στον αχέροντα, ξενομανία θα μας φάει. Έχουμε και 12 μας ποτάμια που παγώνουν τα χέρια. Η επικαιρότητα έχει διάφορα, ναι, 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 όχι, διαβάζω για τον φίλο μας τον Κάιζερ. Λέει, όταν κάποια ομάδα ήθελε να λύσει το συμβόλαιο του, ο Κάιζερ κατέφευγε σε ένα φίλο του οδοντίατρο, ο οποίος υπέγραφε ιατρική γνωμάτευση ότι όντως έχει τραυματιστεί ο οδοντίατρος. Ένας ποδοσφαιρικός σύλλογος εκνευρίστηκε τόσο πολύ με τους συνεχείς τραυματισμούς του Κάιζερ που κάλεσε ειδικό μαύρης μαγείας. Ο Κάρλος τότε απάντησε ότι υπήρχαν κάποια πράγματα που ούτε η μαύρη μαγεία μπορούσε να θεραπεύσει. Δεν έπαιξε ούτε μισό παιχνίδι. Δεν έπαιξε ποτέ. Ήταν απλά συνέχεια χτυπάω, κάνω ράνο, αυτό από θεραπεία. Εδώ σου λέει ρε μαύρη μαγεία, ρε, τον έχουν κάνει μάγια, τον έχουν κάνει. Την έβρισκε. Την μπαλά. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Προφανώς και δεν την έβρισκε. Για να βελτιώσει λίγο ακόμα περισσότερο την εικόνα του αρχής δεκαετίας του 90, κυκλοφορούσε με ένα κινητό τηλέφωνο που προσποιούν ότι μιλούσε στα αγγλικά με μεγάλους ευρωπαϊκούς συλλόγους. Γιατί εκείνη την εποχή, ξέρεις, κινητό τηλέφωνο, μεγάλος αυτό η ιστορία. Φαντάζεσαι τώρα τα αγγλικά θα ήταν σαν του Γκιονάκη. Λόγος απαγωγής ήταν αυτός στη Βραζιλία. Ναι, ναι, ναι. Δεκαετία στην 90. Ναι. Ωστόσο, λέει ένας από τους γιατρούς της ομάδας που γνώριζε αγγλικά, τον έπιασε στα πράσα. Ο ποδοσφαιριστής όχι μόνο έλεγε ασυναρτησίες, αλλά χρησιμοποιούσε και ψεύτικο κινητό. Τα στρουφάκια. Ούχε μέσα. Μίστερ Πράις. Καταπληκτικός. Είναι τα είδωλά μας αυτοί οι ποδοσφαιριστές. Τα θέλαμε κι εμείς πάρα πολύ να έχουμε μια. Εγώ τώρα αισθάνθηκα κάπως, γιατί νόμιζα ότι είναι δική μου ιδέα. Αλλά το έχει κάνει ο άλλος. Όχι, ρε, τι, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Εδώ στην Ελλάδα, ποιο θα μπορούσε να χαρακτηρίσει, ας πούμε. Τέτοιο παίκτη. Περίπου. Έπαιζε, δεν έπαιζε, τέσσερα μην έπαιζε. Και ο κέρδισε. Ο Λεβέκ είναι το πιο κοντινό. Ναι, και κέρδισε συμβόλαια. Ο Λεβέκ είναι το πιο κοντινό. Ναι. Αλλά... Τέτοιο παράδειγμα. Καλά, όχι, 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 τόσο χοντρό. Ξέρεις, σε μία αντιπαραβολή ότι. Μπορούμε να θυμηθούμε παίκτες που δεν ακούμπησαν σε συγκεκριμένη ομάδα, αλλά παίκτες που δεν ακούμπησαν σε καμία ομάδα. Σε καμία ομάδα, σε καμία ομάδα. Δηλαδή αυτό. Να παίρνουν τα συμβόλαια. Δεν είναι ότι εντάξει, okay, ήρθα από τον Πανετολικό στον ΠΑΟΚ και δεν έπιασα. Ή έφυγα από τον ΠΑΟΚ και πήγα σε. Δεν υπάρχουν τέτοιοι. Κάπου πρέπει να πιάσει, δηλαδή. Κάπου, κάπου πρέπει... έκανες κάτι για να πας. Δηλαδή, είπαμε. Κάπου εντάξει. Πρέπει να σταθείς. Εντάξει, πρέπει, εγώ τώρα απορώ πώς η ομάδα τσιμπήσαμε αυτόν. Πρέπει να ήταν πολύ καλός ηθοποιός. Τώρα και δεκαετία του 70. Και να είχε και άλλο στο κόλπο. Ήταν, σου λέω, ήταν φιλαράκι με τους με τους διάσημους ποδοσφαιριστές. Τώρα σου πω, φέρνω πάγκο μια υπερβεντέτα. Και σου λέει, θα σου φέρω και αυτό ένα δίπλα για τον κολλητό μου. Γιατί δεν μπορώ, έχω ψυχολογικά. Δεν τον παίρνεις, τον παίρνεις. Εντάξει, δεν τον παίρνεις. Δεν τον παίρνεις για τον βάλεις. Εντάξει, δεν τον παίρνει. Βασικά του βγάζει ένα μισθό και δεν σκάσει κάτι παρέα. Τα παλιότερα χρόνια. Τα παλιότερα χρόνια. Γινότανε, μωρέ. Πάντα ένα ποδοσφαιριστή δεν έφερε και κανένα φιλαράκι του ποδοσφαιριστή, ο οποίο ήταν και λίγο παλτό. Λίγο. Ναι. Φέρνανε, ρε παιδί μου, ξέρω που θα πάρει αυτό και προπονητέ. Προτείνανε άλλου προπονητέ, θα πάρει αυτόν αδερφό και τέτοια. Έχουν γίνει και στον ΠΑΟΚ αυτά τα παραδείγματα. Παντού έχουν γίνει αυτά. Ακόμα γίνονται αυτά. Και ακόμα γίνονται. Τα φλαράκια πρέπει να τα βολέψεις. Τι να κάνουμε.
Δεν σου έχω πει, σου έλεγα τι προάλλε για τον Ακέλ που είχε μαζί του τον Ουρκάν. Ναι, ο καλύτερο άνθρωπο. Καλύτερη θέση. Να, αυτή τη θέση έπρεπε να παίξουμε. Ακόμα θυμάμαι αυτόν τον Ουρκάν. Τον υπάλληλο του Φατίχ Ακέλ. Δηλαδή είναι μια φυσιογνωμία που στη ζωή μου υπάρχει. Δηλαδή υπάρχουν στιγμές που θυμάμαι τη μορφή του. Ναι, καλά. Δηλαδή μου έχει μείνει. Ήταν τόσο νομίζω εξωπραγματική. Εδώ δεν είχαμε υπάλληλο για τον Πάο Χρυ τότε. Και ξαφνικά είχε παίκτη υπάλληλο. Γιατί δεν τον παίρνετε τηλέφωνο. Να συνομιλήσουμε με τον Παλέμπαχο. Υπάλληλο. Ξέρεις. Δεν μπορούμε να βρούμε το τηλέφωνο γιατί ο Φακέλ είναι φυλακή. Είναι. Είναι πρέπει να είναι φυλακή. Μια άσκηση καμιά 30 παιχνίδια. Ακόμα αρέσει, πόσα χρόνια. Καλά, στην Τουρκία δεν βγαίνει. Ναι, αλλά λέτε μόνο για κάτι κόκκι και τέτοια. Για τον Ακέλ που πέρασε τον Πάκο δεν τα λέτε αυτά, α πούμε ότι. Εντάξει, 6 μήνες έπαιξε τον Πάκο Ακέλ. Ο άλλος ήταν αρχηγός, έκανε, έρανε. Καλά, και ο Άρης με παίκτες και φυλακή είναι. Έχει τεράστιο σουξέ. Άρα ο Άρης έπρεπε να έχει το σύνθημα για σένα, έχω κάνει κρατητήριο. Κρατητήριο. Κακούργο. Και λίγο πιο μέσα. Για σένα έχω κάνει απομόνωση. Ο Άρης έχει τρελό σου ξέρε, Cooking Flores. Τα έχουμε πει, ναι. Ραούλ Μπράβο, Κόκε. Και μπασκετικά. Μισούνο, Φορτίθ. Ορτίθ. Ορτίθ το βρήκαμε καμιά 200 κιλά μαύρο, ε. Δεν θυμάμαι. Για προσωπική του χρήση. Άρα θα μου πεις ο Κόκε με ένα τόνο ήταν. Ναι, εντάξει. Για προσωπική του χρήση. Προσωπική τώρα. Σε αυτά μπορείς να. Άμα έχεις, για κάρεις. Δεν μπορείς να πεις. Ένα τόνο, δεν μπορείς να πίνεις, ξέρω εγώ, 100 γράμμα τη μέρα. Μπορείς. Και μπορείς. Φιλαράκια σπίτι. Αυτά. Κεράσεις, δεν θα σε ψηρίσουν κιόλας. Πάνω στη ιστούρα. Τίποτα, 2 μήνες δουλειά. Τίποτα. Ξέρω κάτι ταλέντα που μπορούν αυτό να το διαχειριστούν μια χαρά για προσωπική ένας χρήση. Τόνος, πέρα, θα κάνουμε τα μαθηματικά. Πόσο βγαίνει την ημέρα. Βάλε Σωτηριάδης data spot έτσι καρδιά για να υπολογίσω. Θα το βγάλω. Ας πούμε ότι. Ωραία, αριθμομηχανή. Ναι, μπράβο, αγόρι μου. Ένας τόνος είναι 1000 κιλά. Μπράβο, Σταύρο! Ευχαριστώ! Μπράβο, ρε, ευχαριστώ τη μαμά μου, τον μπαμπά μου, την παγκόσμια ειρήνη. Ναι, ναι. Ο Τζάουλ και ο Νιούτον, κυρίες και κύριοι της Σταυρούπολης. 1000 κιλά. Ναι, ναι, ναι. Πόσα γραμμάρια είναι το κιλό? Εδώ σε θέλω. 1000. Ωραία. Δεν είναι μισό γραμμάριο, ξέρω εγώ, το joint. Ας πούμε. Άρα είναι 2000 joint που λέγαμε και στα Σταυρούπολη, ναι. Το κιλό. Ωραία. Είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά. Για ζωή. Για ζωή δεν φτάνει. 2000 το κιλό. Δηλαδή να πας. 1000 ίσον. 2 εκατομμύρια joint είναι ένας τόνος. Τι ψυχή έχω. Θα πρέπει να γίνεται καθημερινά μετακίνηση 30.000 οπαδών Αθήνα και επιστροφή. Για να καταλαβαίνει αυτή η ποσότητα. Κάθε μέρα όμως. Θα πρέπει να έχει δρομολόγιο. Ναι, κάθε μέρα 30.000 πάμε Αθήνα και γυρνάμε. 2 εκατομμύρια τζουν. Ναι. Πώς θα πίνεις 2 εκατομμύρια τζουν. Δεν βγαίνουν. Φυλακή. Προσπαθήσαμε. Κάναμε και ό,τι μπορούσαμε. Για να βγάλουμε μια υπερασπιστική γραμμή. Για τον Κόκε. Γιατί βλέπουμε και πολλές σειρές με δικηγόρους. Ναι. Δεν θα έπρεπε εσύ τώρα, ας πούμε. Πρέπει να καλέσουμε καταρχήν το NBC, το CBS, το HBO να έρθουν να ιχνηλατήσουν τις φιγούρες του Αλέξη Κούγια. Εγώ το είπα χθες, νομίζω, στο του SDN... Κυριάκου Θωμαϊδη, για να φτιάξουν ένα δικαστικό δράμα. Αυτό το είπα χθες στο SDN. Ναι. Το βλέπες? Όχι, δεν το βλέπα. Είπα ότι το Netflix απορώ γιατί δεν έχει κάνει τον Αλέξη Κούγια ήδη σίδιαλ. Είδες, ίδια σκέψη έχουμε. Μήπως το κάνουμε εμείς, χρηματοδοτήσουμε. Νομίζω ότι ο Αλέξης θα πέσει και τζάμπα. Εντάξει, νομίζω. Απλά θα μας είχε λίγο περικοπές σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Θα είχαμε κάτι. Εντάξει, συνηθισμένοι είμαστε τώρα ούτως ή άλλως. Στις περικοπές και στις τόγκες και στα πιστόλια. Όχι, ρε. Τι. Στο πώς θα θέλαμε να παρουσιάσουμε το χαρακτήρα. Θα είχε, δηλαδή, θες να πεις, θα είχε λόγο. Ναι, θα μας έβαζε λίγο κάποια φράση. Δεν γίνεται τώρα και σκηνοθέτης. Θα δηλωνόταν μεταφραστής μέσα στο casting, στο κρου και θα έμπαινε. Αλλά να σου πω κάτι. Σε σχέση με τις προσωπικότητες που έχουμε δει να γίνονται σύριαλ, ο Αλέξης φίλε είναι 30 φορές πρώτο. Όχι, άστονα να θα κάναμε τέτοια μέθοδο. Μπέργκμαν. Μπέργκμαν, να πούμε. Άστονα από μόνο του να το βρει, να το νιώσει και θα το βγάλει το αποτέλεσμα. Από εκεί και πέρα. Αλλά φαντάζω τώρα Αλέξη Κούγια στη Boston Legal και τέτοια. Αποχώρα! Go away! Και Κυριάκο Θωμαΐδη θα ήθελα, δηλαδή. Θα ήταν μέσα στο σύριαλ. Ναι.
Ήταν ένας ρόλος. Εννοείται. Στα μίντια, ο... αυτός που το γραφεί ότι ήταν ο κάτω, σαν αυτό που θα πάρει το άλλο. Και αυτός δικηγόρος μέσα. Βάλτονα, βάλτονα. Έχουμε και στα αρκετούς, εντάξει, έχουμε. Τέλος πάντων. Φτάσαμε και μισή. Ναι, είπαμε χρόνια πολλά. Κωνσταντίνο, Ελένη, αυτά. Περίμενε λίγο να δω κάτι. Ναι, πες εδώ για να μην τους παίρνεις και τηλέφωνο. Εξήγησέ μου, Παρμανίδη. Ναι. Πώς γίνεται το κινητό μου, το δορυφορικό, να λέει 29. Ναι. Και αυτό το πράγμα που χθες έδειχνε σωστά. Ναι. Να δείχνει και 24. Αφού σου λέει κάποιος από πίσω και το πειράζει, γυρνάει τους δείχτες. Δεν υπάρχει. Μπας και πάμε με άλλη ζώνη ώρας. Μήπως δεν υπάρχουμε, Σταύρο. Δεν το σκεφτεί αυτό. Γι' αυτό δεν μας πληρώνουμε. Αφού δεν υπάρχεται, ρε ψή, ανύπαρκτος είσαι, να πούμε. Δεν σε βλέπουμε. Αφημί, πού? Σωτηριάδες, Data Spot που μας βοήθησε πρωί-πρωί να ζυγίσουμε. Μας βοήθησε να κάνουμε μια πράξη. Ναι. Και να πούμε ότι γιατί ο Κόκκι αδίκως είναι φυλακή. Δύο εκατομμυριάκια joint δεν είναι τίποτα τώρα. Είναι δύο αιώνες υπόθεση. Επώνυμα μοντέλα ταμιακών μηχανών παρέχει υπεύθυνη υποστήριξη, τεχνική εννοείται, όχι ψυχολογική στις ταμιακές, τεχνική υποστήριξη. Καλλιδέας εξήντως αμελόκηπου στο www.com.gr. Όλη η γκάμα μηχανών γραφείου, ολοκληρωμένα προγράμματα παραγγελιοληψίας στο 2-3-10-57-70-37. Μαζί μας και τα ΚΔΑΠ Ευκαρπίας. Για να αποφύγουν τα παιδιά σας να κάνουν τέτοιους υπολογισμούς όπως κάναμε εμείς από πριν. Ακριβώς. Για να μην μπλέξουν τα παιδιά σας, θα πάτε να τα μάθετε συγκεκριμένα σημαντικά πράγματα. Ενισχυτική διδασκαλία, χώρο, μουσοκοκινητική, αγωγή, ρομποτική, φιλαναγνωσία, εικαστικά. Πολλές δραστηριότητες περιμένουν τα παιδιά σας. 25 Μαρτίου 19 στην Ευκαρπία 6972-230-121. FM και ενώ ονοματεπώνυμα αποστολή στο 54-222 για ένα γυαλάκι από τα Opticon Express. Και σήμερα, όπως πράττουμε κάθε μέρα, ο Σταύρος δεν έχει σχέση με τη Μαρλέν, λέει εδώ το Open. Ποια είναι αυτή η Μαρλέν, Σταύρο μου? Δεν αναγνωρίζεις. Για λιματάκι και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, εδώ στο ψυχιατρίο μας, 10 και 37 πρώτα λεπτά. Καλημερίζουμε τον κόσμο που τώρα μπαίνει στην παρεούλα. Ψυχιατρίο, η εκπομπή πάνω στην στιγμή που συμβαίνουν τα γεγονότα. Τι, να ανοίξουμε air condition τώρα θες, Σταύρο? Για λίγο. Για λίγο τώρα θες το air condition. Αν τώρα που δεν κάνει. Τώρα που δεν κάνει. Εννοείται λεωφορείο μέσα χωρίς air condition. Ζωάρα ξεκινάει. Έλεγα λοιπόν για το πόσο είμαστε μέσα στα γεγονότα και πόσο επικαίροι. Είδα τώρα μήνυμα που μου στάλθηκε την Τρίτη από τον φίλο σου που τον μνημονεύσαμε προχθές, Σταύρο, τον Σεφ στην Ολλανδία. Κάναμε την κουβέντα, μας άκουγε. Μπορεί να μας ακούγε τώρα ο Παναγιώτης ο Κοτσαλάς. Μου απέστειλε επίσημη πρόταση και δεν την είδα. Να πάω να μου κάνει το τραπέζι στην Ολλανδία. Στα βουνά της Ολλανδίας. Στα βουνά της Ολλανδίας. Δεν θα πάμε φέτος. Λογικά είπαμε Πύλιο θα πάμε. Θα δούμε. Μήπως να ανοίξουν εκεί κανένα υποκατάστημα τα παιδιά. Προλαβαίνουνε. Έχει τρομερό φαΐ το Πύλιο. Βολάρα τώρα, τι να λέμε. Βολάρα. Τρομερό φαΐ. Βολάρα, δεν υπάρχει στη αυτό το πράγμα. Στην Μιξέ που ήμασταν, ήταν ένα παιδί από την. Από την Τζαγκαράδα που είχε δική του ταβέρνα. Σειρά μας και ήταν και μάγειρας. Και γινότανε, φίλε. Γινόταν μακελιό. Ξέρεις ότι είμαι υπεύθυνος στο Φωτοσίας. Είχα βάλει στο μενού γαλακτομπούρεκο για γλυκό. Ναι, πώς το δικαιολογούσες, με τι χρήματα, με τι κονδύλια? Αυτό ότι εγώ έβαζα την άνα και τα κάνανε. Τα κάνανε. Θα μου πεις αεροπορία, είσαι στα κομμότριε. Εντάξει, οκ. Αεροπορία. Ναι, και προφιτερόλ. Ελάρε. Άστο να πάνε. Από πού τα παίρνατε? Καταρχήν είχε ο στρατός να προμηθευτεί γαλακτομπούρεκα και προφιτερόλ. Ναι, αφού ήμασταν βίσματα. Και αυτό. Ναι. Αλλά ήμασταν και μονάδα μικρή σχετικά. Δηλαδή μέσα μέναμε 40 άτομα. Εντάξει, εσύ να φάνε τα παιδιά. Και αντίξω συνθήκες, κορυφή. Κορυφή. Στα Χάνια, ήσασταν πού? Απέναντι. Πώς λεγόταν η περιοχή? Σταραντάρ. Καλημερίζουμε τους φίλους μας τον Ευάγγελο και τον Νικόλα, οι οποίοι με το που κάναμε αναφορά ποιοι είναι αυτοί οι ποδοσφαιριστές, κατευθείαν μπα πυροβολήσανε, στείλανε link αυτά που διαβάσαμε, γιατί οι αρχισυντάκτες είναι οι ακροατές μας. Ναι, ξεκάθαρα. Καλημερίζουμε τον φίλο μας τον Κώστα που λέει αχαίροντας, που έλεγες για τα βουνά της Βορείου Ιταλίας, 4 βαθμούς τον Αύγουστο.
Ωραία περιοχή είναι. Δεν έχει πάει καθόλου. Δεν έχω πάει, θέλω πάρα πολύ να πάω. Είναι εκείνη η περιοχή, είναι πολύ ωραία. Ναι, και είναι πάρα πολύ παγωμένα. Μπορεί να συνδυάσει, να πα μια σύβωτα, πάργα κτλ. Και γυρνώντα να πα από εκεί. Δηλαδή είναι να κάνει ένα πενθήμερο. Ναι. Και μετά να πας Τζουμέρκα. Τζουτζούκα. Να πας και από εκεί μια βόλτα. Και είναι πολύ ωραία εκδρομή. Για τα Τζουμέρκα υπάρχει ένα καταπληκτικό ντοκιμαντέρ. Θέλει να έχεις χρόνο και ναι, ναι. Εντάξει, είναι δύσκολα. Μπορεί να σου λέει από την Εγνατία 50 χιλιόμετρα. Δηλαδή βουνά, στροφές, αυτά δεν είναι απλά τα έργα. Ένα καταπληκτικό ντοκιμαντέρ, μια και τώρα. Νομίζω παίζονται κάποια ντοκιμαντέρ από το Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Θεσσαλονίκης στο διαδίκτυο και ο κόσμος μπορεί να τα δει δωρεάν. Πριν χρόνια ένα που είχε κερδίσει λεγόταν και λέγεται ο Μανάβης. Ψάξτε το να το βρείτε, έχει πάρα πολύ γέλιο, είναι φανταστικό. Είναι η ιστορία ενός Μανάβη που ανεβαίνει στα βουνά των Τζουμέρκων και φοδιάζει εκεί τους παππούδες με προϊόντα, αλλά ό,τι τους ζητήσουν και φάρμα, είναι η μοναδική τους επικοινωνία με τον έξω κόσμο ουσιαστικά. Και δείχνει αυτή την πορεία καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, την εναλλαγή των εποχών. Και είναι φανταστικό, έχει πάρα πολύ γέλιο. Εννοείται στο σινεμά, ευτυχώς που. Το είχα δει τότε στο φεστιβάλ, ευτυχώς που είχε και υπότιτλους. Και καταλαβαίναμε. Ευτυχώς, διότι είχε κάτι hardcore, ας πούμε, ντοπιολαλιές. Ψάξτε το, είναι πάρα πολύ ωραίο. Καλημερίζουμε φίλο μας Διεγκίτο. Φατίχα Κιέλ, καθηγητής στο τάβλι, τα τσιμπούσε τα ζάρια και φτάρες έριχνε. Έπαιζε και τάβλι, ο... Εκεί δεν έπαιζε. Το μπάκαμον, έτσι το λένε. Έτσι το λένε οι άνθρωποι. Μόνο πόρτες. Μόνο πόρτες. Αυτό τώρα αρέσει να πούμε. Η τροπή του τάβλι. Βέβαια, κοινές γενιές. Δεν ξέρω κατά πόσο γνωρίζουν τάβλι. Ούτε καν φοιτητές. Ούτε καν πυροσβέστες. Δηλαδή. Που θα έπρεπε να είναι βασικό. Πυροσβέστες. Θα έπρεπε να σηκώνουν το χέρι και να έχετε το ζάρι πάνω. Βασικό για την εξέταση. Ναι, για να μπει μέσα, ούτε ύψος, ούτε εκτιμάνικα. Γιατί εμείς έχουμε τότε τους πυροσβέστες. Ωραία. Που έχει σαν τα αμερικάνικα σύριαλ. Ναι. Σώζουν γάτες και τέτοια όλη την ώρα. Δική μας τώρα εντάξει, 9 μήνες το χρόνο. Έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει εκεί το μοτίβο. Όλα είναι κάτι νταγλάρια, κάτι τέτοια πλέον οι πυροσβέστες. Δεν είναι εκείνο το παλιό. Εγώ θυμάμαι μια εποχή που έμενα πίσω από την πυροσβεστική. Ναι. Συνταξιοδοτηθήκαν όλοι. Νομίζω ότι νομιζόμουν με το ζάρι. Ναι, δηλαδή. Έχει αλλάξει. Μακάρι να σου πω κάτι. Είναι το μοναδικό από τα λίγα επαγγέλματα, μάλλον, που λες μακάρι να μην έχουν καθόλου δουλειά οι άνθρωποι. Και όταν έχουν, βγάζουν και τους άλλους 9 μήνες που κάθονται. Ναι, ναι. Εντάξει, να τα λέμε όλα. Καλά, δεν συζητάμε τώρα για την περίοδο που έρχεται μπροστά μας. Το καλοκαιράκι. 48 βαθμούς Κελσίου και τέτοια. Ναι, το καλοκαιράκι, πυρκαγιές, δάση, ιστορίες, αλλά ό,τι και να χρειαστεί να επέμβουν είναι. Δεν θα φωτιά. Είναι. Ναι. Ω, που το σκέφτηκε ο Σιράμπου. Άσχετο, φίλε, άμα έχεις κάνει τώρα σε πανταζή και. Πού να είναι αυτή η ψυχούλα, ρε, προχθές την συζητούσαμε. Δήμαρχος Λίμνου παλεύει να γίνει. Ο Σαράντης. Ναι, πλάκα κάνεις. Ναι, έχει κατέβει και σκουλίες. Λίμνου κιόλας που Λίμνου, την υπεραγαπώ. Ναι, Νησάρα η Λίμνος. Νησάρα. Αν βγει. Δεν θα είναι. Έλα ρε τώρα. Να κάνεις αυτό το άρθρο που υπήρχε κατά καιρούς που υπάρχει στα αθλητικά site. Πού να βρίσκεται τώρα ο Σαράντης Πανταζής. Σαράντης Πανταζής, ο οποίος είναι το φυτώριο σχεδόν όλων των δημοσιογράφων της πόλης. Ναι. Before the school, δηλαδή και πριν τη Metro Sport ήταν η αθλητική. Ναι, ρε. Όλη η γενιά δικιά μας από το Σαράντη ξεκίνησε. Εσύ έχεις ξεκινήσει αθλητική. Όχι. Πρώτα Metro Sport. Εγώ από Metro Sport. Εσύ. Όλη αυτή η φουρνιά, ο Μάκης Ιωαννίδης, ο Τζομπατζόγλου, ο Κούσης. Αφού όλη αυτή η Μέτρο Σπορ ήτανε. Όχι, πριν πάω στο Μέτρο Σπορ τι δεν γράφανε. Ο Φελάνης. Αφού πιτσιρίκια πήγανε τώρα στο Πετρουλάκι. Ο Μάκης σίγουρα δούλευε στην. Μήπως μετά όταν έφευγε από το Μέτρο Σπορ πήγαινε λίγο εκεί όταν πέρα να πάρεις. Ναι, να πάρεις παιχνίδια, όχι λεφτά. Ναι. Α, καλύτερα πλέον από το Μέτρο Σπορ. Ναι. Το κυνηγούσες εκεί στην Καρόλου, δηλαδή εκεί είχε γραφεία. Το κυνηγούσες, αλλά τα έπαιρνες, δεν είχες. Η οποία αθλητική Βόρειο Ελλάδος είχε ξεκινήσει ως κατά κάποιο τρόπο ο φύλαθλος της Θεσσαλονίκης. Ναι, και εκείνη είχε το πολιτικό έντυπο που ήταν η Αυριανή της Θεσσαλονίκης. Η Αυριανή της Θεσσαλονίκης, όμιλος Κουρί δηλαδή όμιλος ουσιαστικά. Κουρί, ναι. Αλλά. Μυθικά πρωτοσέλιδα. Δυστυχώς δεν υπάρχουν αυτά. Πρέπει να μεριμνήσει η πολιτεία να βρεθούν έστω τα πρωτοσέλιδα
αυτών των εφημερίδων, Sport του Βορρά, Αθλητική. Είναι ιστορία. Η Αθλητική είχε ψιλοπένες. Είχε και ένα τελευταία σελίδα που. Ο οποίος διδάσκει στο Πανεπιστήμιο. Στο Πανεπιστήμιο. Ναι, στο εσύ τμήμα δημοσιογραφία. Του Άπη Θήτα. Θα ασχοληθούμε και με σένα σε κάποια φάση που κάνει τον Πρίτανη. Ναι. Και μαθαίνω, λέει, και τα καλύτερα για τους δημοσιογράφους. Το παίζει, ξέρω εγώ, ξερόλας. Και προσβάλλει κόσμο. Αλλά εσύ, Πριτανάκο, πότε αλλάζουν αυτοί. Πού το διδακουγόταν σε αθλητικό ραδιόφωνο. Εσύ, Πριτανάκο. Πριτανάκο. Να σου πω εγώ, περίμενε. Σου έρχομαι. Ναι. Ναι, και δεν έχουν ιδέα, ρε. Πετάνε εκεί κάποιον με βίσμα, κάποιο πολιτικό τέτοιο μάμο σου του και λαϊδάει. Και έρχεται το παιδάκι του από τη σχολή δημοσιογραφία και πάμε στο παίξει έξυπνο. Καταλαβες. Έχει χάρη που έφυγα εγώ. Αν ήμουν εγώ εκεί στη σχολή, αυτά τα πράγματα δεν θα γινόταν. Γιατί λυνάμε και δεν αμέ. Είμαστε λαϊκής βάσης σχολή. Όταν ήταν στα χρόνια μου. Στα χρόνια μου, στο τμήμα τη δημοσιογραφία. Προκόψατε όλοι. Έχουμε βγάλει, μωρέ. Έχουμε βγάλει παιδιά που δουλεύουν πραγματικά αυτή την. Εποχή στα ρεπορτάζ, ας πούμε, σε κανάλια. Όσοι πήγαν Αθήνα προκόψανε από τα παιδιά της σχολής. Εντάξει, το Λέτζα βγάλαμε. Επίσης δεν ξέρω άμα τελείωσε καν τη σχολή, βέβαια. Είναι η αλήθεια, πρέπει να τα παράτησε. Που κάνει τώρα το σποτάκι αυτό με τα σχολεία, ναι, και καθαρά, τα ντράμ. Μας έχει πήξει με το Λέτζα. Ναι. Αυτόν έχουμε βγάλει. Και τον Πατμανίδη. Δηλαδή αυτή είναι η σχολή. Από όλη τη σχολή τη δική μας. Παλιότερα Σία Κοσιόνη. Ναι. Από όλη τη σχολή τη δική μας, το Δικαστήριο Επαγγελματικής Δημοσιογραφίας, ένα θρανίο δουλεύει. Ναι. Εγώ και ο Μανιλιουδάκης. Που ήμασταν μαζί. Που ήμασταν οι πιο κόπροι από όλους, εντάξει. Μια άλλα το λίγη ψυχούλα σας. Σοβαρά σου μιλάω. Ο Μανιλιουδάκης και παιδικός πήγαινε, έκανε μπάχαλα αυτά, αούσου του, τα ίδια εγώ. Τελευταίο θρανίο, καθόμασταν έτσι, 50 άτομα τάξη. Και κανείς άλλος δεν δούλεψε. Μόνο οι δύο που συμμετείχαν απλά, που είχαν φιλική συμμετοχή. Από τη δημοσιογραφία τι έχεις, θα μας πεις τίποτα. Okay, κάτι λάθος που έκανα προφανώς. Εννοείται. Και ευχαριστώ πάρα πολύ το φίλο μας τον Κωστή από Αθήνα που μας διορθώνει. Ο Μανάβης λέει είναι του Τρικαλινού Κουτσιά Μπασάκου και παρακολουθεί την πορεία του Μανάβη σε χωριά των Τρικάλων, όχι στα Τζουμέρκα. Κωστής από Αθήνα. Έχω μια επιφυλάξη ότι μπορεί να είναι και Τζουμέρκα, αλλά μπορεί να το ξέρεις και καλύτερα. Ο χωριά των Τρικάλων, πού δηλαδή, σε ποιο, εκεί στην Ελλάδα και σε αυτά. Καλαμπάκα, αυτά. Εκεί. Γιατί είναι πολύ δυσυπρόσβατο το βουνό και πολύ υποβαθμισμένο. Και τα Τζουμέρκα έχουν αυτό το χαρακτήρα. Είναι πολύ υποβαθμισμένα. Γι' αυτό το μυαλό μου εκεί. Αλλά φυσικά σε πιστεύω εσένα πολύ καλύτερα, φίλε μου Κωστή, από την Αθήνα. Χρόνια πολλά. Ναι, χρόνια πολλά κιόλα. Στα κέντρα των εξελίξεων. Και τα λοιπά και τα ναι, λοιπά. Δεν είπες τι γιορτάζουμε σήμερα. Είπαμε ρε Κωνσταντίνου και Ελένης μισή ώρα. Το ναι, λέγαμε πριν μου, ναι. Δεν μας είπες πώς προέκυψε αυτό. Πώς γιατί είναι ντουέτο. Γιατί είναι ο Κωνσταντίνου. Γιατί ο Χάρης Ρωμάς. Τα λέγανε τη σειρά. Γιατί είναι ντουέτο. Είναι η Ελένη η μητέρα του Κωνσταντίνου. Του ανθρώπου που πήρε την αυτοκρατορία. Άλλαξε αφημί. Στην αυτοκρατορία τη Ρωμαϊκή και την έκανε Βυζαντινή. Όρος Βυζάντιο προέκυψε. Τότε ήταν Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Το Βυζάντιο είναι. Γιατί σκοτωθήκαν αυτοί? Για εκκλησιαστικά, νομίζω. Η Ελένη είχε βρει το Σταυρό. Ναι, είχε βρει το Σταυρό. Τον Τίμιο Σταυρό. Και ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος επίσης, ας πούμε, τον καθιέρωσε. Ποιος θυμάμαι, έκοβε κεφαλαία. Έλαβε λεπτομέρειες ήταν αυτά. Καθιέρωσε ουσιαστικά το θρήσκευμα ως επίσημο της αυτοκρατορίας. Ναι. Γι' αυτό, ας πούμε, μνημονεύονται ως Άγιοι και τόσο μεγάλοι Άγιοι. Τώρα, ως αυτοκράτορας, το τι από πίσω και τέτοια. Εντάξει, είπαμε. Έκοψε μερικά κεφαλάκια. Έλα τώρα, βρε. Πώς μέτρησε. Κεφαλόπουλα ήταν. Κεφαλόπουλα. Δεν το λέμε. Μυαλό είναι το καλύτερο. Αλλά είναι τα ονόματα που μνημονεύονται. Κωνσταντίνη στην Ελλάδα είναι το 5%. Το 6%, το 6% των Ελένες είναι το 5,2%. Άρα 10% της χώρας, ένας στους 10 γιορτάζει. Ναι, ένας στους 10 γιορτάζει σήμερα. Είναι, ναι. Το 8,8 είναι Γεώργιοι, το 6,5 είναι Ιωάννηδες, το 6,4 είναι Δημήτρη και το 5,7 είναι Νικόλαοι από ονόματα. 1% πιάνω εγώ. Σταύρος αποκλείεται. Δεν είναι. Εντάξει, παίζει ρε παιδί, αλλά δεν είσαι στη δεκάδα. Το Σταύρος. Δεν είμαι. Δεν είσαι εμπορικός. Μαρία 8,3. Δηλαδή οι Γεώργιδες είναι περισσότεροι από τις Μαρίες. Oh, δεν το περιμένω. Καλά, πλέον κανείς δεν βγάζει το παιδί του Μαρία.
υπάρχει να. Ναι, ναι, κανένας, κανένας. Ναι. Κωνσταντίνος το βγάζει. Ναι, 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 ναι. Κώστας δεν λέγεται κανένας τώρα. Κώστας. Μόνο Καραμαλής. Όλοι είναι Κωνσταντίνοι. Όλοι είναι αυτοκράτορες. Ελένη 5,2, Κατερίνη 3,7, Βασιλική 3,2 και Σοφία 2,3. Σοφία, ναι, παίζει. Ναι, ναι, παίζει πάρα πολύ. Καλημερίζω τον φίλο μου τον Παναγιώτη, που σχολιάζει τις ανακρίβες, οπότε λέει το λόγο επειδή ζει. Έκλεγα, λέει, χθες το απόγευμα, ανοίγω, λέει, τυχαία TV στις 6 και βλέπω έκτακτο διάγγελμα Μητσοτάκη. Χθες έλεγε ότι θα γίνει 7. Και τσαμπάχωσες και τον κόλπο που είχε δάσει. Και εγώ το είδα 6 ώρα και λέω, πού σου γεια. Άλλαξε η ώρα, ναι. Μας πολεμάνε, 7 ήτανε. Αλλά για να μην άκουσε την εκπομπή και εγώ να μην. Πήρα και τηλέφωνο στην Αθήνα, λέω: καλά, θα βγάλουμε εκπομπή την ώρα του διαγγέλματος. Μου λένε: τι ώρα είναι. Λέω: 7. Μάζεψα, ναι. Επέμενα. Ναι, ναι, ναι. Ο οποίος. Τι είπε. Εντάξει, είπε αυτά που λέγαμε χθες εμείς. Ότι. Αυτά τα πάνε μετέπειτα οι υπουργοί. Καταρχήν θα έρχεται ο κόσμος χωρίς τεστ. Γιόλο, είπαμε το καλοκαίρι. Πάμε. Πάμε γερά. Είπε: θα ενισχύσει την εργασία. Ουσιαστικά αυτό το εκπεριτροπής. Και το ελαστικό και θα είναι μια μονιμότητα, αλλά θα φροντίσει να προασπίσει τα συμφέροντα των εργαζομένων τους, ώστε να μην απολυθούν στα εκπεριτροπής κτλ. Θα μειώσει το ΦΠΑ, αυτό που είχαμε πει πρώτοι εδώ από την εκπομπή ως άμεσο μέρο. Και νομίζω στο 13% στα. Μειώθηκε ή θα. Στην εστίαση σε καφέδες και μη αλκοολούχα ποτά. Ούτως ώστε δεν κόβει κανείς τίποτα. Ναι, δεν υπάρχει. Ναι, από την άλλη, η απορία είναι. Θα κόψει, θα μετακυλιστεί αυτή η μείωση και στις τιμές. Δηλαδή, ο καφές θα μειωθεί, το φαΐ, το έτσι, το αλλιώς. Δύσκολα, ε. Οι τιμές θα είναι. Πού να αλλάζουμε τώρα τιμοκαταλόγους. Είναι προς όφελος της εταιρείας. Ναι, δεν είναι μόνο για την εταιρεία. Πρέπει να το επομίζεται και ο καταναλωτής. Ούτως ώστε το είπε και ο ίδιος ο πρωθυπουργός ότι. 5 ευρώ το ποτό σου πήγαν. Ναι, θα κάνουν. Το πλαστικό, στο χέρι. Μια χαρά βολεύει το πλαστικό. Ναι, ναι, 5 ευρώ. Αλλά όταν θα ανοίξει το μαγαζί. Ανοιχτό το μαγαζί. Ναι, όταν θα ανοίξει με τραπέζια και με τέτοια θα πάει δεν στο 8. Τραπέζια. Ε? Θα ναι. Μείνει έτσι. Ναι. Θα μείνει έτσι. Θα πρέπει να επομιστεί και ο καταναλωτής αυτή την μείωση, ώστε να αυξηθεί η κατανάλωση, ο τζίρος και ετσέτερα, ετσέτερα, να δημιουργηθεί έτσι ένας κύκλος εργασιών. Αυτά σε γενικές γραμμές, είπε δηλαδή ο Πρωθυπουργός. Θα ταξιδέψουμε, θα κάνουμε, θα μειώσουμε τα ναύλα για τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Για να πάει ο κόσμος στα νησιά, για να πάει γενικότερα να ταξιδέψει με εκτέλ, αεροπλάνα, πλοία, ιστορίες. Η βενζίνη είναι φθηνή. Η βενζίνη είναι πιο φθηνή σε σχέση με πέρυσι. Τώρα δεν. Με ρωτάς το μόνο πράγμα που δεν έχω κοιτάξει ποτέ στη ζωή μου. Εγώ δεν έχω βενζινάδικο στην γειτονιά. Στο κέντρο τι να έχεις εσύ, εντάξει. Εντάξει, πρέπει να βάζεις βενζίνη στο κέντρο. Έχεις την Αγγελάκη. Κανονικά δεν πρέπει να έχει μέσα σε κατοικημένες περιοχές. Θυμάσαι, μια φορά είχε αναχθεί στην Τσιμισκή. Που είχε βενζινάδικο. 90s. Είχε αναχθεί το. Είχε αναχθεί. Εσύ πάτησε το on τόση τώρα και. Εντάξει, αφού δεν έβαλα. Ο άνθρωπος αστόχησε το on. Δηλαδή, έχει το εργοτήσιο ότι έχει on, off. Το ίδιο κουμπί είναι. Το ίδιο κουμπί είναι. Ωραία, του είπα πριν 20 λεπτά, άνοιξε το εργοτήσιο και ακόμα είναι κλειστό. Δεν θα μπορούσα να αντικαταστήσω τον Kim που δεν είναι ένα κουμπί, δεν μπορούμε να πατήσουμε. Τι να πω, ρε φίλε, δεν ξέρω. Ναι, με τη βενζίνη δεν έχω σχέσεις. Όταν πάμε ταξίδια, απλά δίνω εκεί στα παιδιά. Φουλάρετο. Πανηγυρίζει μπάντα, είναι όλοι σε φάση πρώτη φορά φουλάρω το αυτοκίνητο. Τώρα όχι, είναι καλύτερα γιατί προχθές που ήμουν ένα φίλο Βόλτα, είπε όντως, το άκουσα πρώτη φορά να λέει κάποιος φουλάρετο από τους φίλους μου, που σημαίνει ότι είναι αισθητά μειωμένες τιμές. Εγώ έχω ζήσει άνθρωπο που κάει και το λαμπάκι της τέτοιες. Ήταν μονίμως ανοιχτό, δεν υπήρχε λαμπάκι για τη ρεζέρβα. Θα πάει φαντάζεσαι, που έχει λάμπες για τη ρεζέρβα. Το πετρέλαιο είναι φθηνό, είναι στα 70 λεπτά το λίτρο, το πετρέλαιο θέρμανσης. Δεν μας ενδιαφέρει η θέρμανση, καλοκαίρι φτάσαμε. Κι όμως, ίσα ίσα, πολλοί κόσμος βάζει τώρα. Το πετρέλαιο θέρμανσης μπορώ να το κάνω κίνησης. Όχι, δεν γίνεται. Γιατί? Γιατί είναι άλλη επεξεργασία αυτού. Τι θα πάθει τα μάξι μου δηλαδή. Θα διαλυθεί, θα κάει. Θα ανατιναχτεί, πολύ απλά. Δεν συμφέρει. Ναι, δεν συμφέρει. Θα χαλάσει η μηχανή. Μάλιστα. FM και ενώνομα τεπώνυμα αποστολή στο 54-222 κυρίες και κύριοι για ένα γυαλάκι από τα Opticon Express. Αθλητικά.
Υπάρχει ένα τυράκι. Κυκλοφορεί, όχι, όχι. Έχει μεταγραφικό. Έχει. Ναι, oh. Όχι ότι πήραμε παίκτη. Αλλά όντως γράφτηκε ένα όνομα το οποίο ισχύει από ένα site της Αθήνας Θες. Από όλο όπως διέρευσε τέλος πάντων. Είναι άλλη κουβέντα αυτή. Είναι του Μπερνάρντ Μεσά της Καϊσέρσπορ. Καλός παίκτης. Δύσκολη περίπτωση. Χαφ. Σύγχρονο οχτάρι. Όχι αυτό το οχτάρι. Παίρνω την μπάλα και πάω πίσω. Πάει του γρου. Μαύρος. Γκανέζος. Με καριέρα πολύ καλή στην Κιμαράες. 10 εκατομμύρια ευρώ έδωσε η Ατλέτικο Μαδρίτης του Τσόλο Σιμεώνη να τον πάρει. Δεν ακούμπησε εκεί. Πήγε και λίγο δανεικό στη Χετάφε, έπαιξε λίγο. Πήγε στην Καϊσέρσπορ όπου κάνει όργια. 25 χρονών, λέει. Να τα διευκρινίζουμε αυτά. Έχει συμβόλαιο. Αλλά αν πέσει η Καϊσέρ, που είναι τελευταία στο τουρκικό πρωτάθλημα, υπάρχει ενδεχόμενο η περίπτωσή του να είναι πιο βατή. Άρα λεφτά να δώσει ο ΠΑΟΚ. Παίζει. Γιατί έχει να παίρνει από την Καϊσέρ. Mm-hmm. Από τον Ερίκη. Έχει να παίρνει Καϊσέρ. Έχει να παίρνει, ναι. Κοντά στα 400 χιλιάρικα, 500. Κάπου εκεί πρέπει να πει. Μόνο την προκαταβολή πρέπει να πήρε. Είναι μια περίπτωση που είναι πολύ ψηλά. Έχει ενδιαφέρον. Θα τον έχουμε κάνει ήδη βίντεο στο repress.gr. Θα το ανεβάσουμε σε λίγο. Μόλις γραφτεί το κείμενο. Ο αναλυτής έχει παραδώσει το βίντεο στην δημοσιογραφική ομάδα, γιατί έτσι λειτουργούμε στο Repress. Είμαστε επαγγελματίες. Ξέχωρα να το κάνουμε για χόμπι. Δεν είναι ένα site το οποίο θα βγάλουμε λεφτά, το ξέρουμε. Είναι η μοναδική χώρα στον πλανήτη που δεν έχουν μεγάλη κίνηση στα αθλητικά site ποδοσφαιρικά θέματα. Είναι η Ελλάδα. Η Ελλάδα, ναι. Άμα βάλεις, δείτε την Έμιλι Ραϊτακόφσκι, νούμερο ένα. Μιλάμε τώρα και καπάκι. Κλαίγονται πολύ γιατί έχει τοξικότητα το ποδόσφαιρο. Αφού εσύ επιλέγεις τοξικότητα. Αν ένα θέμα τοξικότητας είχε 3 κλικ και ένα ποδοσφαιρικό δήμα είχε 5 εκατομμύρια κλικ, εντάξει. Mm-hmm. Άλλο ποδόσφαιρο θα βλέπαμε. Δεν θα πεις φταίει ο κόσμος, δεν φταίει ο κόσμος, έτσι τον εκπαιδεύσανε. Αλλά κάντε και λίγο εμπάργκο στην τοξικότητα, δεν είναι κακό. Ακόμα και εγώ όταν μου γυρίζει και γράφω, μην με διαβάζετε εμένα. Κανονικά, ξέρω ότι δεν είναι σωστό. Απλά μου γυρίζει το μάτι. Πρέπει να ασχοληθώ, ξέρω εγώ, με το πόσες δικαστήρια έχει ένας μεγαλομέτοχος και ποιος δικαστής στήθηκε και πραγματικά δεν έχω συγχαθεί τον εαυτό μου. Θα βγουν τώρα και εμείς έχουμε συγχαθεί κολκάκι. Ναι, τέλος πάντων. Αυτή η περίπτωση. Να βγουν, λένε, σήμερα ρε κόλκα, πώς μας εξεφράσεις έτσι. Δηλαδή μίλεις στην ψυχή μας. Είπες αυτά που θέλαμε να πούμε. Στο θέμα τεχνικού διευθυντή υπάρχουν συζητήσεις με διάφορους. Επειδή ο Μπλάνκο έχει συμβόλαιο μέχρι 1 Οκτώβρη, νομίζω ότι η ανακοίνωση του ονόματος του νέου τεχνικού διευθυντή θα είναι 1 Οκτώβρη. Άντε 2. Τότε ανοίγουν και οι πτήσεις, γι' αυτό έχει να κάνει. Πού είναι, τα μάξη. Όχι, έχουν συνδεθεί κάποιες χώρες. Ναι. Ναι. Έχει πτήσεις, ξέρω εγώ, από διάφορες χώρες. Είσαι σίγουρος? Ναι. Εντάξει, οκ. Okay. Τότε θα το δεχθώ. Όχι, δεν το ξέρω και αυτό. Νομίζω ότι. Νομίζω ότι έχει πιο μετά. Για Ελβετία, διακρατικά γίνεται Ζυρίχη, κάτι. Γενέφη, ναι. Και Μόναχο. Για να πηγαίνει στο Κάσιν αυτό, ρε. Να βρει τόσο πελατεία. Απαιτήσαν οι Ελβετοί ότι εσύ κάθε τρεις και λίγο. Ναι, ναι, το έχουμε κάνει Σταυρούπολη. Και έχετε και επιτελεία με 200 δικηγόρους. Πάντω βάλουμε. Εντάξει. Αυτή είναι η κατάσταση λοιπόν και με τεχνικό διευθυντή και αυτό το όνομα που διέρευσε. Ισχύει. Μακάρι να τον πάρουμε. Καλό παίκτη. Σε λίγο λοιπόν θα έχουμε στο repress.gr την ανάλυση του, τη βίντεο ανάλυση. Αυτό μόνο εμείς μπορούμε να το κάνουμε. Δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος άλλος που να έχει βίντεο. Τι. Να μπορεί να κάνει βίντεο ανάλυση. Να κάνει πρεμιέρα. Ομάδες δεν έχουν τέτοιο τμήμα, ρε. Ναι. Πράγκα μας κάνεις. Πρώτα απ' όλα παιδιά του repress δουλεύουν σε ομάδες επαγγελματικές. Και επειδή πολλές δεν μπορούν να πληρώσουν, κάνουν εξωτερικές συνεργασίες. Δηλαδή ζητάει μια ομάδα, κάνει αυτό. Από το repress. Ναι. Μπράβο ρε τα παιδιά. Γιατί ρε φίλε, αφού όχι, είναι δουλειά του, επαγγελματίες είναι. Δεν καλημερίζουμε τον φίλο μας τον Κωνσταντίνο και χρόνια πολλά. Μας στέλνουν για να τους λέμε χρόνια πολλά από την Κρήτη. Χρόνια πολλά, Κωνστά. Χρόνια πολλά, φίλε, σε όλοι που σε ξεχάσαμε. Από την Κρήτη ρωτάει, δηλαδή ο Σταύρος θέλει να γίνει Verblum για προηγουμένως. Απαντήθηκε νομίζω αυτό το ερώτημα. Όταν μεγαλώσω, θα γίνω Verblum. Καλημέρα από Κρήτη και στέλνω χαιρετίσματα στην αδερφή μου που σας ακούει από το διπλανό δωμάτιο. Γεια σου, αδερφή του Κωνσταντίνου. Ευχαριστούμε πολύ. Κοίτα, είτε άλλοι μιλάνε με μηνύματα σε διπλανά δωμάτια.
Ναι. Εδώ χρησιμοποιεί το ραδιόφωνο. Ακριβώς, ακριβώς. Γεια σου, συναδελφή σου. Καλημερίζω το φίλο μας τον Γιώργο που με ρωτάει αν ο Κωστάκης από τον τέταρτο που κέρδισα το Σάββατο στο PlayStation, το μικρό Κωστάκη, το 12χρονο, κεράσει σήμερα. Είναι μια καλή ερώτηση. Λοιπόν, θα πάμε κάνουμε διαλυματάκι για να επιστρέψουμε και με το λαό. Βέβαια, θα κάνουμε διάλειμμα με ΚΘΑΠ Ευκαρπίας. Είναι καινούργιο διαφορετικό. Απευθύνεται στους γονείς που θέλουν κάτι παραπάνω για το παιδί τους. Ενισχυτική διδασκαλία, χορός, μουσικοκινητική αγωγή, ρομποτική φιλαναγνωσία, εικαστικά και πολλές άλλες δραστηριότητες. Σας περιμένουν 25 Μαρτίου 19 στην Ευκαρπία και τηλέφωνο πληροφοριών 6972-230-121. Μαζί μας. Ντάντα Σποτ Σωτηριάδης. Και επώνυμα μοντέλα ταμιακών με τεχνική υποστήριξη την ώρα που χρειάζεσαι. Και καταμετρητές κερμάτων, χαρτονομισμάτων, καταστροφής εγγράφων, ζυγαριές, εκτυπωτές ετικετών. Τώρα τι μπορεί να χρησιμοποιήσει τώρα αυτά, ονοείτο. Και ολοκληρωμένο σύστημα παρακυλιοληψίας Καρυθέας 60 στους αμπελόκηπους 2315-77037. Σωτηριάδης.com.gr. Και η φίλη μας η Τριανταφυλιά ρωτάει για τον Κωστάκη από τον τέταρτο. Τον έχουμε κάνει. Ναι, λέει, αν θα κεράσει. Ποιος είναι ο Κωστάκης από τον τέταρτο? Το είπα πριν από ένα λεπτό. Βάλε την επανάληψη της εκπομπής. Να ακούσεις. Να καλημερίσουμε και το Σταύρο που μας ακούει από το στούντιο. Λοιπόν, FM και ενώ ονομάται πόλημα αποστολή στο 54-22. Η εκπομπή που δεν ακούει κανένα τον άλλον. Τρομερή. Μπράβο, ρε. Ανοίγουμε και γράμμε μετά το διάλειμμα. Να είστε εδώ. Εντάξει, πρέπει να επικοινωνήσουμε με το λαό, παιδιά. Αυτή η απρόσωπη εποχή του φόβου τη πανδημία πρέπει να μείνει στην πλάτη μα. Για να επιστρέψουν οι πελάτε, γιατί έχουμε 3 λεπτά διάλειμμα και δεν προλαβαίνουμε κανένα τσιγάρο. Έτσι, έτσι. Εντάξει. Με μειωμένα πακέτα σα. Κάνουμε εξιόρμη ΦΠΑ. Δηλαδή, φτάνει. Θα το κόψουμε. Επιστρέψτε, πελάτε. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι υπό τους ήχους των social distortion εδώ στο ψυχιατρίο, στη δεύτερη ώρα της εκπομπούλας μας. 2-31-0-287 και 3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας. FM και ενώ ονοματεπώνυμο αποστολή στο 54-222 για ένα γυαλάκι από τα Opticon Express. Καλημερίζω τον φίλο μου τον Θανάση από το λεκανοπέδιο της Αττικής που μας ακούει. Πρώτη εκπομπή σε ακροματικότητα στην Αθήνα το ψυχιατρίο. Και να περάσουμε. Σταύρο. Ας πάρουμε τις γραμμούλες. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς το να. Πολλά θέματα μαζί. Καταρχήν για τη δεκαετία του 90 για φωτιά σε Βεζινάδικο. 1990 ήταν. Υπήρχε και η έκρηξη που έγινε στην Τζιμισκή. Αλλά υπήρξε και απέναντι από τον Ευκλήδη. Δούλευα, θυμάμαι, στον Κέντρινο Λόφο και με φωνάζει ένα σερβιτόρος. Και μου λέει, έλα να δεις ομά, μου λέει, φωτιά. Μου λέει, πρέπει να είναι, έκοβε το μάτι του, πρέπει να είναι στην κρίνη. Του λέω, ποια κρίνη ρε, αυτό λέω, το κόβω λέω για, το κόβω λέω για, για κάνα Ευκλήδη, εκεί καμιά Παρασκευοπούλου. Ο Στράβωνας ο γεωγράφος, ναι. Ναι, μου λέει, μια, σώπαρε μου λέει, εκεί μένω εγώ. Του λέω, κάτι θα βρεις όταν γυρίσεις. Βρήκε ψιλοζημιά στο σπίτι, εκεί εμένα κανονικά. Για το άλλο, για τον Κούγια που είπατε, πιστεύω είναι ακριβή παραγωγή. Θα χρειαστούν πολλοί κασκαντέρ. Θα χρειαστεί κάποιος να πηδάει μάντρες. Θα χρειαστεί, έχει δηλώσει ότι μεγάλωσε, γιατί από μικρό θα το πάρεις, θα χρειαστούν πολλοί ρόλοι. Ότι μεγάλωσε με μια τουρκική τουαλέτα στη Νίκαια. Δηλαδή άντε τώρα να χτίζει να φτιάχνεις τουρκική τουαλέτα στη Νίκαια. Νίκαια ή Πετρούπολη. Πετρούπολη. Πετρούπολη, Πετρούπολη ήταν. Ναι, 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 ναι. Μετά είχε πάρει τον Άρη Πετρούπολη. Ναι, ναι, ναι. Έπαιξε και μπάλα ο Κούγιας, νομίζω. Μέχρι βιτεχνική ψιλοέφτασε. Ήταν υψηλός όμως, είχε κρατούσε πίσω. Όχι βιτεχνική. Έχει δηλώσει ότι έχει παίξει center back. Τώρα τι να σου πω. Εσύ δηλώνεις τραγουδιστή. Και κανένα βάρο έχει παίξει center back. Έχει δηλώσει ότι έχει παίξει. Για το Πήλιο, επειδή έγινε αναφορά και χθες, η εξωτερική πλευρά του Πηλίου που βλέπει Αιγαίο, φανταστική, αλλά το θέμα είναι επειδή πάμε Αύγουστο, έχει μελτέμια και επειδή είμαστε συνηθισμένοι σε ήρεμες θάλασσες εδώ στη Χαλκιδική, λίγο δύσκολη. Από τη μέσα πλευρά παγασιτικός δεν λέει τίποτα γιατί εντάξει, λιμνοθάλασσα κανονικά. Αλλά όλα τα μέρη εκεί, η εξωτερική πλευρά του Πηλίου είναι φανταστική, εγώ έχω πάει καμιά δεκαριά φορές.
Από τις τελευταίες μου έπαθα ένα σοκ, βρήκα καμιά χιλιάδες παπούτσια, ρούχα που τα είχε ξεβράσει. Ναι. Και σκέψου για να τα ξεβράσει εκεί, τι είχε γίνει. Να πω και κάτι άλλο τώρα που θυμηθήκα. Θέλω να πάρω δάνειο και να μπει εγγυητή στο δημόσιο. Δεν κατάλαβα τον άλλο επειδή το λένε Βασιλά και με λένε ας με πούνε Θομούλη, δεν τρέχει τίποτα. Είναι Θομούλη. Δεν έχω πρόβλημα. Πόσα, ναι. Πόσα θες? Μια δεκάρα. Ναι, όχι να κρατικοποιηθεί η εταιρεία, ούτε να κρατικοποιηθεί η εταιρεία, απλά να ενισχυθεί με κρατικό χρήμα. Ναι. Γιατί όταν ήταν κρατική δεν πληρώναμε τους εμπέληδες, είπαμε να πάρουν τέτοιο. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, και να κλείσω και να πω ότι χθες πήγε η κόρη μου φροντιστήριο, απίστευτη, κόντεψε να το κάνει θερινό, αυτό το παιδί είναι δικό μου, είμαι σίγουρος. Υπήρχε παιδί που ήταν άρρωστο. Και την γυρνάει μία και την κοιτάει, εντωμεταξύ είναι για λόγερε η μικρή, γυρνάει μία την κοιτάει, τι λέει δεν είσαι καλά, τι λέει, σήκω φύγετε, φωνάζει μία την, φωνάζει, λέει την, δεν σαν καλά, λέει δεν κάνω εγώ μάθημα. Και βγήκε, εντωμεταξύ επειδή είναι ιδιωτικό, είναι λεπτή η θέση μας, το παιδί κοντεύε να λιποθυμήσει. Πολύ το φοβάμαι ότι θα μας κουβαλήσει καμιά ευλογία από τα αεροσόλυμα και η κόρη μου σπίτι. Εντάξει τώρα ναι, μπορεί το παιδάκι να έχει κάτι άλλο. Το παιδάκι είναι... Αλλά okay, το παιδάκι... αν δεν είναι καλά... Δεν το στέλνουν οι γονείς. Αυτή η βλακεία που έχουν, που στέλνουν τα παιδιά, γιατί δεν έχω που να το αφήσω και ας είναι άρρωστο, τι να το κάνω και το στέλνω στο σχολείο ή το στέλνω στα νήπια. Και εγώ παιδιά μεγάλωσα και κοιτούσα. Αναγκαζόμουν, πλήρωνα και με την ώρα κοπέλα να το κρατάει. Ναι, εμάς βέβαια δεν μας πιστεύανε γιατί μια ζωή άρρωστη λέγαμε ότι ήταν. Οπότε και τη μία, αν έλεγες 10 φορές ότι είσαι άρρωστος, τη μία που θα ήσουν πάλι δεν σε πιστεύαν, οπότε την πατούσες έτσι. Και Σταύρο, χθες ανέφερα ότι η Τρόικα ήταν ένας οίκος ανοχής στο Χαριλάου, που ήταν περιοχή που κατοικούσαν Ρώσοι και ήταν Ρωσίδες αυτές που δουλεύανε. Επειδή ο ψηλός το ρώτησε, Καβαλέγκο ήταν αυτό. Έγινε. Το προσωνύμιο, το σημερινό ας πούμε που λέμε εμείς, Λίτσα από το Καλυψό. Έγινε, φιλιά, καλημέρα, καλημέρα. 2-31-0-287 και 3-8 τηλέφωνο επικοινωνίας με την θεάριστη εκπομπή μας. Έχουμε κάνει εδώ ρεπορτάζ για τον Αλέξη Κούγια. Η Wikipedia έχει, ρε παιδί μου, νομική καριέρα, ποδόσφαιρο, αθλητικός παράγων κτλ. Έχει κατηγορίες, ας πούμε, που έχει ο Αλέξης Κούγιας γίνει γνωστός. Και ξεκινάει στην παραγραφούλα για το ποδόσφαιρο, σύμφωνα με τον ίδιο. Όπως δήλωσε στη συνέντευξή του, ξεκίνησε το ποδόσφαιρο από τον Άρη Πετρούπολης για να βρεθεί. Τώρα. Για να βρεθεί, λέει, 18 ετών στη Β' Εθνική και τον Ολυμπιακό Λουτρακίου. Το 1973 πήρε μεταγραφή στον Ηρακλή Θεσσαλονίκης, ενώ κλήθηκε και στην Εθνική Ελλάδας Ερασιτεχνών. Αλλά την ίδια χρονιά ένα τροχαίο ατύχημα τον άφησε 18 μήνες έξω από το γήπεδο. Το 1978 επέστρεψε στον Ολυμπιακό Λουτρακίου και αργότερα στον Πελοπακιάτου. Ως ποδοσφαιρική καριέρα αυτή του, ναι, του Αλέξη Κούγια. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα, Τζάγκη. Καλημέρα. Καλημέρα, Κουτσουράκη. Έτσι, αγόρι. Καλημέρα, Τζάγκη. Ναι, έτσι, έτσι, μπράβο. Γιατί στην αρχή προσπαθούμε να. Καλημέρα, Κουτσουράκη. Σε τι κατάσταση είσαι και βασικά περιμένουμε. Έτσι, δεν είναι μια κατάσταση. Μια χαρά, καλώ. Όσο καλή κατάσταση είναι. Ναι. Λοιπόν, ο Αλέξης Κούγιας. Καταρχήν, ποιο θέλει να αποδεχτεί το Τζάγκη και ποιο το Κουτσουράκη? Δεν μου το απαντήσετε. Μάλλον δεν το ρώτησα ποτέ. Για εμάς τους δύο, λέει, Σταύρο. Ναι, το κατάλαβα. Ναι, όχι για τη θεία μου την Περσεφόνη και τη θεία μου την Μαρή Καβάλα. Η θεία σου Περσεφόνη, Ζάγκη πρώτο έμαθα και στην Δελφόνη. Ποιος είναι το Ζάγκη, ποιος είναι το Κουτσουράκι και ποιος είναι ο ψηλός στη διαφήμιση. Ποιος είναι ο ψηλός στη διαφήμιση. Σαν να μας λέει πως πέσαμε μικροί και λέγαμε εγώ Μαραντόνα. Να είμαι έτσι, εγώ Τζάγκη. Όχι, η διαφήμιση θεϊκή είναι με τον ψηλό. Θα σε πάρουμε να κάνεις πικάζ στην επόμενη. Ετοιμάσου. Όχι,
δύσκολο. Θέλει ορθοφωνία. Μια χαρά. Θέλει ηρεμία. Χορηγού θέλει. Χορηγού θέλει απλά. Χορηγού έχω. Φίλε. Χορηγή, ελάτε και θα σα κάνει σπικάζο ψηλό. Ελάτε στο Λίμπερ και θα σα κάνει σπικάζο ψηλό. Στην Θεσσαλονίκη, ναι. Επειδή όλοι συνηθίσατε Δυτική Θεσσαλονίκη, ναι. Από Ανατολική Θεσσαλονίκη έχω κάτι φιντάνια. Ναι. Ηλικίε από 44 και πάνω. Πλέον, εγώ είμαι 47 ας πούμε, δηλαδή απίστευτη, δηλαδή χορηγή, πες την ραντεβού με νεαπολίτες με 20 μηχανάκια με 2 άτομα από Νεάπολη, να παίρνουν σούτια στο σουπάδικο το σάκι εκεί που άρεσε ο Παρασίδης. Και τι θα διαφημίσουμε, τι χορηγή είναι αυτή, θα διαφημίσουμε σούτια. Θα κάνουμε σύσκεψη ρε. Σούπες. Εξατμίσεις, ναι. Για να μην τρως σούπα με τη μηχανή όταν πας για σούτια. Εκεί είχε και τα βραδινά, ας πούμε, ξέρεις, έπινικόμενα 5 ποτά νερό, ας πούμε, πήγαινε ο μπούφος να πούμε, άφηνε 20 ευρώ, με το μυαλό του κατά φαντασία αν έκανε έρωτα, και πήγαινε σπίτι ευχαριστημένος, δηλαδή, απίστευτες καταστάσεις, δηλαδή, όμορφα πράγματα. Έτσι ζηλώνει. Ο άλλος χώριζε με τη γυναίκα του, με 2 παιδιά, διατροφές, πήγαινε στο σουπάδικο εκεί. Για να κάνει διατροφή πήγαινε, ναι. Ναι. Σταύρο, καταλαβαίνεις τι εννοώ, στα μέρη εννοώ. Ναι. Τώρα, Μπάτμαν, εσένα θέλω πραγματικά να σε γνωρίσω. Φατσικός να δω, δηλαδή έχω μια. Σε έχω σκιαγραφή. Για πες. Θα βάλουμε ένα σκητσογράφο να περιγράψει. Να... Αυτή τη στιγμή μας ακούει να με κάνει. Δεν έχω όμως με το χέρι, δηλαδή ένα στροπάκι να με βάλεις να κάνω. Δεν μπορώ να το φτιάξω τίποτα. Πες πώς με φαντάζεσαι. Λοιπόν, πες πώς με φαντάζεσαι. Εσύ φαντάζομαι, καταρχήν έχεις παιδιά, είσαι παντρεμένος, δεν ξέρω βασικά πράγματα για σένα, αγόρι μου. Αν δεν πάρει ο Πασεραϊκός στο πρωτάθλημα, δεν παντρεύομαι. Α, είσαι ελεύθερος. Ελεύθερος, ναι. Λοιπόν, σε φαντάζομαι σίγουρα με μουσια. Ναι. Είσαι αριστερούλης της δεκαετίας του 80, κουκουέ μουλού. Μάντεψε ποιος παίζουμε τώρα, ναι. Κουκουέ μουλού είσαι. Εγώ κοίταξε. Εσύ είσαι το αντίθετο, μουλού κουκουέ. Άκου να δεις, κάνε μια πλάκα σε έναν που ήταν κουκουέ μουλού. Ο κολλητός μου από τη θηρία 4 τέλος πάντων, μεγαλύτερος από μένα, τον ξέρεις, αυτός που έβγαλε το Έλληνες είσαι και φαίνεσαι. Τέλος πάντων, το λέει Σιδέη όταν ήμουν στους φασιστικούς, λέει Γιάννη, το βλέπεις το ψηλό, λέει σοσιαλιστής, λέει είναι, ναι. Άντε ρε, λέει δικός μας, ναι. Όχι λέει, υπάρχει και ένα έθνικο σοσιαλιστής στον καρδιά. Κι ο άλλος έχει πέσει κάτω να πούμε. Τέλος πάντων, λοιπόν, ο Αλέξο Κούγιας με έκλεισε ένα κρύο παιδιά με Θεοδωρίδη έχει πάει τώρα, τι να λέμε. Σαν ποδοσφαιριστής, ναι, πήγε και σαν παράγοντας. Λέσε μου την σαν παράγοντας. Ναι, πήγε, ναι, λίγο, πέρασε λίγο. Τι λίγο, κάνα τετράμινο, εξάμινο σίγουρα. Ναι. Επίσης, ρε Σταύρο, λύσε μου την απορία το 91 με την Παρή, με τον Ζορζ Γουέα. Θα μου πεις από θαύμα, δηλαδή, και που πήραμε 2-0 που χάσαμε στο Παρίσι, θαύμα ήταν με τον Ζούκα με τραυματισμένο πόδι, παίζαμε επιθετικό, Λαγωνίδη, Τουρσουνίδη, τέλος πάντων. Κι όμως ακόμα ήταν η τελευταία εκμάδα που πιστεύουμε ότι όποιον αντίπαλο και να έχουμε στην Τούμπα τον περάσουμε. Πήγαμε σαν κοθόνια. Μιας και έχεις περάσει τόσες πολλές ομάδες στην Τούμπα. Ποιον πέρασες, μωρέ? Όχι, ρε εσύ. Δεκαετία του 80. Θα τα βάλουμε κάτω. Κλείσε και θα τα βάλουμε κάτω. Ωραία, τα πάλευες, αγόρι μου. Άλλο αυτό και άλλο πέρα. Πάντα τα πάλευες. 19 κόρνερ έκανες. Ρε εσύ, άλλο το. Με Φεράρα. Άλλο το περνάω και άλλο το παλεύω. Και τώρα τα παλεύει τα μάτσα. Αλλά πάντα ηρωικές αποκλήσεις. Αξιοπρεπής. Αλλά οκ, η Νάπολης έβαλε ένα γκολ, τελείωσε, σιγά μην κάτσε τώρα να πούμε. 19 κόρνερ την έκανες, ρε. Over, 15. Πού έχεις κάνει 19 κόρνερ, ούτε με τον Όφη δεν κάνεις πλέον 19 κόρνερ. Έγινε ψηλέ μου. Πώς την πήδηξες, ρε Σταύρο, εκείνη τη μέρα, που εμάς μας πήρε, εντάξει, εγώ ήμουν στην Αλφα, αυτοί που την πληρώσαν ήταν της Βίτα, που τους κάνανε εκείνη τη φάλα. Ναι, η μπούκα έγινε από τη Βίτα, έχω περάσει μόνο σε Φιλαδέλφια, μετά το. Ναι. Η Μπουκά έγινε από τη Β' και αυτοί που ήταν στην Τένα, στην Α, από τη Β' μπήκανε. Στην Α πού δεν τη βγάζαμε, κοιτούσαμε μόνο.
πούδρα, μα η φασαρία από τη Β' έγινε. Αυτό σου λέω. Και την πλήρωσε ο καημένος Αντωνάκης, ας πούμε, που πήγε στην Κύπρο 3 χρόνια μετά. Όλη η φασαρία από τη Β' ξεκίνησε. Το πορτάκι, ας πούμε. Η Α' δεν έκανε τίποτα. Έγινε ψηλέ μου. Τη γραμμή, να τη γραμμή Μαζινό. Άσε με, άσε, θα σε κλείσω εγώ, θα σε κλείσω. Άντε κλείσε. Κλείσε, κλείσε, γιατί έχουμε μεταφέρουμε χρόνια πολλά. Βάλε κανένα dead Kennedy, βάλε, μ' άρεσε χθες. Βάλε, άντε, έτσι, για σένα, φίλια, επειδή έχουμε γραμμούλες, μην είμαστε. Θα πεις χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, λοιπόν, στον Κώστα τον Ψαρά, τον Παοξή από το Ηράκλειο, από την αδερφή του την Κατερίνα. Ω, μπράβο, σήμερα ενώνουμε οικογένειες. Έτσι. Πάμε πακέτο. Καλημέρα στη γραμμούλα, μας το κλείσε. Να, ψηλός δεν κλείνει, μας κλείνουν τις γραμμές. Καλημέρα. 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 Φύγετε, δεν βρέχει κάτω. Όχι, ρε. Όχι, όχι. Είχε ένα αεράκι λίγο ύποπτο. Εδώ έχουμε ψηλό βροχό και τα σύννεφα πάνε και έρχονται και το δάσος μια χάνεται, μια φέρεται. Λες, τι εικόνα μας έφερε. Λες ρε ποιητή τώρα, και εκεί δημιουργεί. Κάτι αναμένο έχω ρε ψηλό. Ναι. Χθες που καλά κατέβηκα κάτω στα κρεβετά, φουλάρισα κρέατα, αλαντικά, τυροκοπικά. Δεν χάζει μου σαφήνεις και γίνουμε ρεζίλ, κατάλαβες. Και τώρα εδώ πέρα μάλλον θα με το βλάκα με το καφενείο. Δευτέρα ανοίγουνε και το λέω, θέλω τραπέζι, λέω, ρεζερβέ, λέει, τι είναι αυτό. Λέω, τραπέζι για δύο άτομα, λέει, με λέει, μέσα ή έξω. Λέω, έξω, άδουμε τι καιρό θα κάνει. Θα φύγει μια φίλη μου σκηνογράφος, λέω, θέλω να τραπέζι. Σκηνογράφος, σκηνογράφος. Ναι, με λέει δεν γίνεται, λέει να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε, λέω δεν είσαι έτοιμος, λέει να ανοίξεις, θα πάω στον απέναντι άμα είναι, όχι με λέει να το συζητήσουμε. Φεύγω με στρίμπου τα μυαλά, ξαναγυρνάω πίσω στο σπίτι που ήταν η γυναίκα μου. Τώρα το θέλω αγκαζέ όλο το μαγαζί μέσα έξω. Είναι αυτό με λέει, λέω σειρά κάθεσαι μέσα και εγώ έξω, και ένας θέλω να μπει μέσα. Θα ψήνεις και θα πούμε, λέει να βάλω σούβλες, να μην βάλω, θα πάει χαμένες. Θα έχω τις ώρες, άντερα μίλησε για το λόγο, σηκώθηκα και έφυγε και να έπαιρνε το βράδυ τηλέφωνο, με λέει να κάνεις ό,τι θες. Τώρα τελειώσαμε κύριε Πες, τώρα χάθηκε το πουλάκι. Χάθηκε, ναι, ναι, ναι. Θα κάτσω απέναντι και θα παραγγείλω και θα ξαναπαραγγείλω και δεν θα το σκάω μόνο έτσι. Έτσι, έτσι, έτσι. Σήμερα τι περιλαμβάνει το πρόγραμμα, δώσε μας λίγο έτσι. Περιμένω το φοιτητάκο να σήμερα να κάνει γκουρμέ μπριζόλα στα κάρβουνα. Ωχ, αγόρι μου. Τον αφήσανε οι γονείς του να έρθει. Τον αφήνουν, λέει, πάω για... Άρα με στις αλήθεια, αλλά τα πηγαίνω, πίσω γυρνάω κόκκρα μου να σε χαρώ. Έγινε, σε φιλούμπε. Μπάτμαν. Έλα. Βάλε λίγο, λένε το Jill Biden, βάλε το λίγο να σηκωθεί. Ναι, αυτό ακριβώς το βάλουμε, έγινε για σένα. Βάλε το, βάλε τώρα. Έτσι, τσάω, τσάω, το Jill Biden, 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 Biden. Καλημέρα στη γραμμούλα. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Το σκοτσέζικο ντουζ που μας κάνουν η ραδιοφωνική σταθμή και η τηλεοπτική σταθμή, πού οφείλεται άραγε? Για ποιο θέμα? Για ποιο θέμα, ναι. Λοιπόν, ακούμε λίμπερο, έτσι. Mm-hmm. Βλέπεις μου όλοι χαμόγελο και τα λοιπά, χαρούμενα, ποδόσφαιρο, καμία έννοια για κανένα πρόβλημα. Δεν βρέθηκε να πει ένας, αμάρε υποφέρω ρε παιδί μου, αμάρε αυτές οι μικιό. Αμάν ρε παιδί μου αυτοί οι ξένοι που, παίρνουν, που αγοράζουν την Ελλάδα, αμάν οι πρόσφυγες. Για το λίμπερο όλα είναι καλά. Μάλιστα. Είναι θέμα φιλοσοφίας ζωής. Ναι, εσείς δηλαδή τι θέλατε να ακούσετε? Λοιπόν, πάμε λοιπόν στα πρωινάδικα τώρα, τέτοια ώρα που είναι τα πρωινάδικα, όλες βγαίνουν όλες οι κοκκότες, όλοι οι Τζέρλεμαν και τα λοιπά, όλα χαρούμενα. Μάσκας. Άκου προβληματισμό που είχε κάποιος. Λέει, δεν ήξερα, λέει, ότι η Μαριλινέλα τη λέγανε Κυριακή, λέει, ξέρω και εγώ, Παπαδοπούλου. Αυτά είναι τα πρωινάδικα, απευθύνονται σε συγκεκριμένο κοινό. Και? Αυτά είναι τα πρωινάδικα, δηλαδή πιστεύεις εσύ σε ένα πρωινάδικο θα ακούσεις ποτέ σε φέρει? Ναι, ρε παιδί μου, το ότι βγαίνει στο πρωινάδικο, το ότι βγαίνει ο Λίμπερο, ας πούμε, αυτή τη στιγμή, με τα ποδοσφαιρικά και τα λοιπά, μας δίνουν τα πρωινάδικα και αυτά την εντύπωση ότι όλα πάνε ρολόι. Άρα μας κατατάσσετε και εσείς στην κατηγορία πρωινάδικου. Η μεγάλη μας χαρά, ευχαριστούμε πάρα ευχαριστούμε. Πολύ. Επιτέλους. Τόσα χρόνια το προσπαθούμε. Ένας άνθρωπος μας αναγνώρισε. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά, κύριε. Γυαλάκια! Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Όταν ανοίξουμε λοιπόν ειδήσεις, όλα είναι μαύρα και άραχνα. Τα ίδια τα πρωινάδικα, έτσι και ακούσεις ειδήσεις, η Ελλάδα σβήνει.
τελικά τι πρόσωπο έχει η Ελλάδα, δεν μπορώ να καταλάβω. Θα σας πω εγώ πάρα πολύ απλά. Η Ελλάδα είναι μια χώρα που υπάρχει αποτύχει, καθαρά. Εμείς το φιλοσοφούμε έτσι, δηλαδή δεν ποντάρω σε κάποια υποδομή θεσμική, κρατική για να σωθώ. Δεν το έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου. Άρα έχουμε και αυτή τη φιλοσοφία. Ωραία, και επειδή σε κάποια φάση η τύχη θα τελειώσει, ας διασκεδάσουμε μέχρι τότε. Και όχι μόνο αυτό, δεν θα γκρινιάξουμε για πράγματα τα οποία δεν μπορούμε, δεν περνάνε από το χέρι μας να τα αλλάξουμε. Ναι. Να λέμε γενικά και αόριστα αυτοί που έρχονται και μας κάνουν και μας ράνουν χωρίς να μπορούμε να παρέμβουμε με τις δυνάμεις μας, δεν πρόκειται να το κάνουμε. Δεν έχουμε δυνάμεις. Όσες δυνάμεις έχουμε για ό,τι μπορούμε να παλέψουμε για να το αλλάξουμε, ναι, θα μιλήσουμε. Αλλά καφενιακά και έτσι να έρθει ένα σωτήρας να μας απαλλάξει, δεν γίνεται. Γι' αυτό. Και είμαστε και αισιόδοξοι ως άνθρωποι και θέλουμε να το μεταδώσουμε στον κόσμο το χαμόγελο. Γιατί με τη στεναχώρια και με τη θλίψη δεν θα πάμε πουθενά. Να σου πω, με το χαμόγελο και με τις τέτοιες γεμίζει το στομάχι. Εμένα γεμάτο είναι. Ναι, ενώ αυτό πουλάμε, ναι, με το χαμόγελο, με αυτό πληρωνόμαστε. Επειδή δίνουμε χαμόγελο στον κόσμο και είναι μεγαλύτερη. Λέω τι βγάζετε εσείς. Ενώ με τι γεμίζει το στομάχι, με τι να λέτε, ας πούμε. Πώς μας καταντήσανε, έτσι γεμίζει. Με τα λόγια δεν γεμίζει το στομάχι. Ναι. Να σου πω πάνω στον τομέα σας, αν κάνατε καμιά παρέμβαση, αθλητική ναι. Είστε. Διαμαρτυρηθήκατε ποτέ γιατί το κράτος μπαίνει μέσα στον αθλητισμό και έχει αθλητικούς δικαστές, έχει το ένα, έχει το άλλο και τρώγεται όλος ο κόσμος, δηλαδή ο ποδοσφαιρικός. Πρώτα απ' όλα ο αθλητικός δικαστής θεωρητικά είναι λειτουργός και δεν έχει να κάνει με το κράτος, είναι υποτίθεται ανεξάρτητη δικαιοσύνη. Καλώς δεν υπάρχει τακτικός δικαστής στα αθλητικά. Οι έννοιες αυτές τις έννοιες που λες καταλαβαίνεις. Ναι, γιατί. Δηλαδή τι θα πει, ο αθλητισμός είναι ποδόσφαιρο παιχνίδι, έτσι. Καλά, είναι και ΑΕ, είναι και τζίρι, είναι και θέσεις εργασίας, είναι και χιλιάδιο. Κάτι κρύβεται πίσω από τον αθλητισμό σήμερα. Που μπαίνει το κράτος, που μπαίνουν οι λίγκες, που μπαίνουν η UEFA, που μπαίνουν η FIFA, που μπαίνουν όλες οι ΣΒΕΦΕ. Το κράτος οφείλει να μην παρεμβαίνει στο αυτοδιοίκητο. Όποτε λοιπόν, επειδή μάλλον δεν μας έχετε διαβάσει στα site που δουλεύουμε, όποτε τολμά το κράτος να παρέμβει και να αμφισβητήσει το αυτοδιοίκητο. Το ξεφορητό που τρώει είναι πάρα πολύ ισχυρό. Τι δουλειά έχει να υπάρχει ΕΠΟ. Τι δουλειά έχει να υπάρχει... Η Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία. Ποιος θα το οργανώσει αυτό, εγώ. Τι να οργανώσουν, ρε παιδί μου. Παίζουν δύο άνθρωποι, τάβλοι, πρέπει να ανήκουν σε μια ομάδα. Συμμετέχει σε κάποιο τεστ να με χαζέψεις πρωί, έχεις βάλει στοίχημα. Δεν θα έχει μια ομοσπονδία, δηλαδή, το ποδόσφαιρο. Τι δουλειά έχει η ομοσπονδία, δηλαδή, τι δουλειά κάνει, πες μου. Όταν παίζει ο Ολυμπιακό, ομοσπονδεύει. Είναι δύο ομάδες. Αυτό η ΕΠΟ δεν έχει να κάνει με τον Ολυμπιακό. Η ΕΠΟ, η Λίγκα έχει να κάνει με τον Ολυμπιακό. Η Λίγκα, τι δουλειά έχει. Είναι συνεταιρισμός. Γιατί να υπάρχει συνεταιρισμός ελαιοπαραγωγών. Να τα βάλουν τις ελιές, να τις πατάνε μόνος του καθένας. Και να βγάλουν τιμή στην αγορά. Γιατί να έχουν κοινή τιμή. Γιατί να υπάρχει εμπορικό επιμελητήριο. Τα συχάματα αυτά. Πες τα, παπί. Γιατί να υπάρχουμε. Γιατί να υπάρχουμε! Ρε φίλε, το έχεις πάρει λάθος εντελώς να πούμε. Εντάξει, είπαμε. Κοίταξε, όλοι αυτοί οι έμποροι, οι ταδέμποροι, οι τυρέμποροι και οι χοντρέμποροι, όλοι αυτοί ασχολούνται για να βοηθήσουν τον άνθρωπο να φάει, να μπορέσει να ζήσει. Το κράτος. Να μην χαμογελάει! Εγώ, άμα φάω μια ωραία φέτα, το χαμόγελο μου φτάνει ως τον ουρανό. Ναι, η δικιά σας η παρέμβαση, θέλω να πω... Εγώ επεισόδια θέλω να κάνουμε, αλλά μεγάλωσα φίλε, δηλαδή εγώ είμαι υπέρ της βίας, να ξέρεις. Θεωρώ ότι για κοινωνικά θέματα μόνο η βία μπορεί να δώσει τη λύση. Αλλά δεν μπορώ πλέον, γέλασα. Έφτασε 45. Γι' αυτό γέλασες. Δύο λεπτά ξύλο κουράζομαι, δεν μπορώ. Δεν πας να χτυπήσεις τον Αβγεράκη όμως, τον υπουργό. Εγώ, σε μένα μιλάει αυτός. Ρε πήγαινε πες στο SDN, δες τα μπλοκ μου ρε. Δεν έχω χτυπήσει εγώ το Αβγεράκη. Πλάκα μας κάνεις. Από μένα ξεκίνησε όλο. Κάνατε καμιά δραστηριότητα ούτως ώστε... Ακόμα και το Καφτατζόγλιο, η επερώτηση που έγινε στη Βουλή, από δικό μου δημοσίευμα είναι. Τι λες. Κάνατε καμιά παρέμβαση να μην υπάρχει υφυπουργός αθλητισμού. Κανένας. Και τα αθλήματα να είναι ελεύθερα. Ο δικός μας είναι ρε Σταύρο, είναι αντιεξουσιαστής. Πώς δεν γίνεται χρειάζεται. Πλήρης ελευθερία των πάντων. Πλήρης ελευθερία. Είστε υπέρ του κρατικού αθλητισμού, δηλαδή. Δεν ότι το κράτος πρέπει να οργανώνει. Όχι, βέβαια, δεν είναι δουλειά του το κράτος. Μα η ΕΠΟ δεν είναι κράτος που έλεγες πριν. Βρε, ΕΠΟ, ΜΕΠΟ,
Μέπο, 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 μέπο. Μέπο, έγινε, ευχαριστούμε πολύ. Να καλά, πάμε στο διάλειμμα. Πρέπει να πάμε διαλυματάκι, έχουμε μια γραμμούλα. Κάτσε, έχουμε μια γραμμούλα ακόμα. Περίμενε, περίμενε, να θυσιάσουμε. Καλημέρα. Συμμετέχω σε τέτοια. Καλημέρα. Αγόρι μου. Όχι έτσι. Πρέπει να πεις από πού μας καλείτε. Από πού μας καλείτε. Από Κιλκή. Το παλέμω από Κιλκή. Ο άντρας της αδέρφης μου την άφησε. Και είναι τώρα με την Ψιλικατσού, η οποία όμως είναι παντρεμένη με τον κύριο Μινά που είναι διαχειριστής. Τι να κάνω. Άντε πάντα σε διάλειμμα. Φιλιά, φιλιά, φιλιά. Εγώ λέω να μην υπάρχουμε. Ίσως να είμαστε ένα ψέμα, Σταύρο. Εγώ νομίζω ότι με τρόλαρε καλά αυτός. Νομίζω δηλαδή ότι έβαλε στίχημα θα σπάσω τα νεύρα του Κόλκα. Κόλκα, γιατί δεν λες ότι είσαι του Σόρος, τα παίρνεις από το Σόρος, εκεί ήθελα να καταλήξουμε. Λοιπόν, FM και όνομα τεπώνυμα αποστολή στο 54222. Ένα γυαλάκι από το Opticon Express. Από τα τρία καταστήματα της Opticon Express, Παύλου Μελά 11 στο κέντρο, 26 Οκτωβρίου 28 στα δικαστήρια και Πολυτεχνείο 23 στην Ευκαρπία. Μαζί μας σε αυτή τη δεύτερη ώρα η Αναδομό. Εκμεταλλευτείτε τα προνομιακά πακέτα της Αναδομό, ανακαίνησης μπάνιου, κουζίνας, παιδικού δωματίου και ολόκληρου σπιτιού με τα καλύτερα υλικά και τους πιο αξιόπιστους συνεργάτες. Στο αναδομό pavlanakenisi.gr και στο 2311 24 1508. Και η BEASY. Αν δεν υπάρχει το ίντερνετ, η BEASY θα σας το ξετρυπώσει. Για όλους όσους επιθυμείτε γρήγορο ίντερνετ για την επιχείρηση και το σπίτι σας με σταθερά υψηλές ταχύτητες χωρίς διακοπές, αλλά και άμεση τεχνική υποστήριξη όποτε τη χρειάζεστε, η BEASY είναι η λύση στο 2312 31 34 34. Μικρή διαφημιστική ανάπαυλα και επιστρέφουμε για το δυναμικό demarrage της εκπομπούλας μας. Μείνετε συντονισμένοι. Άνοιξε να ακουστούν τώρα τα έργα απ' έξω, γιατί με Motorhead μόνο τρυπάνια και μπετονιέρες πρέπει να ακούγονται και μηχανές από Harley. Πάμε. Τεράστια βιντεοκλιπάρα επίσης, ναι, ναι, μεγάλο, μεγάλο κομμάτι. Καλημέρα στην γραμμούλα. Έλα παιδιά, συγγνώμη ξανά. Εδώ στην Όλγας ρίχνει κοτρώνα. Άρχισε να ρίχνει κοτρώνα. Επισόδια. Βρέχει, όχι, χαλάζει. Χαλάζει. Είμαστε με κοντομάνι, κανένα. Ρεκοτρόνια σου λέω, έχω τέντα και ακούω. Κλείσε, κλείσε, κλείσε. Θα μου τρυπήσει. Κλείσε, δεν ξέρω. Θα τιμωρηθεί ο Όλγας. Ναι. Θυμάμαι μια ατάκα προγιαγιάδων που έλεγε «Ο Θεός μας ευλόγησε που δεν γίναμε εκουμουνιστές, εκουμουνιστές». Ο προηγούμενος τύπος τρεφιλέλες και πήρε κανονικά το ριζοσπάσι του 1968. Νομίζω δεν έχει καμία σχέση. Καμία σχέση. Ο Θεός δεν σε ευλόγησε, εγώ να καταλάβεις τον προηγούμενο. Είναι, αφού λένε ότι δεν θέλουν, τεχνικά τα θέλουν όλα. Δεν θέλουν τίποτα. Δεν κατάλαβες εντελώς τίποτα, ας πούμε, τίποτα, από τι είπε ο προηγούμενος. Είσαι τεφορμέ. Εμείς προσπαθούμε να το ξεχάσουμε και εσύ μας το θυμίζεις. Ρε αγόρι μου, ναι, σίγουρα προσπαθείς να το ξεχάσεις, αλλά έτσι πως, δηλαδή σαν έφτιαξες εσύ ρε Σταύρο, στάχωνε, ότι εσύ φταίς ότι υπάρχει ΕΠΟ, εσύ φταίς που υπάρχει, ξέρω εγώ, Επιτροπή, Υπουργός Αθλητισμού, και ότι ο αθλητισμός πρέπει να είναι free, ας πούμε, όπως να παίζουμε beach volley στην παραλία, στα κτές, να πούμε το καλοκαίρι. Εγώ αυτό κατάλαβα, τώρα αν είμαι στο μπούφος ή με μπούφος, εντάξει. Επίσης ξέχασα να πω για το Ζάρι, ρε φίλε, εμείς ξέραμε να παίζουμε και γκιούλ, φαντάσου γκιούλ, και οι άλλοι παίζουν μόνο πόρτες, δηλαδή να πίστευτο ρε φίλε. Αυτό είναι ελληνικός πολιτισμός. Ελληνικός πολιτισμός. Δεν μπορώ να μην συμπούσαμε τα Ζάρια ή άλλες φιλανδιές. Ναι. Έγινε ψηλέ μου. Άντε γαμώ το έγινε σου, άντε γεια σου. Ρε να πάμε σε έναν άλλο ακροατή, να μας τα κλείσε. 2-31-0-2-8-7 και 3 οκτάρια. FM και ενώ ονοματεπώνυμα αποστολή στο 54-2-22. Για ένα καλάκι από τα Opticon Express, καλημέρα στη γραμμούλα. Γεια και χαρά σας. Καλώς το να. Λοιπόν, είναι πραγματικά η πιο... πώς να το πω, δεν πιάνεται από πουθενά.
η εκπομπή. Κυριολεκτικά δηλαδή πιστεύω δεν υπάρχει άλλη τέτοιου είδους εκπομπή και είναι εντυπωσιακή. Το έχετε καταφέρει εσείς αυτό. Από ευχαριστούμε. Από το πιο σοβαρό μέχρι το πιο επιθετικό μέχρι το πιο χαλαρό. Και αυτό δεν γίνεται. Δηλαδή έχει πάντα ένα στυλ. Αυτό το στυλ που έχει είναι να έχει τα πάντα. Μια απ' όλα. Έτσι είμαστε σαν άνθρωποι. Βαδίζουμε σε όλες τις γκάμες των συναισθημάτων. Μπορούμε να είμαστε πολύ. Το κάνα σοβαρό. Είναι το σημαντικό ότι μπορείτε και υπάρχετε παντού. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτό που θέλω να πω, γιατί σ' άκουσα πριν από ώρα, βέβαια, χαράλαβε, έχει το εξής. Είπες ότι πραγματικά αν μετακυλιστεί η μείωση του ΦΠΑ θα είναι καλό για μας, γιατί ουσιαστικά θα πέσουν οι τιμές, σωστά? Ναι, είναι και προσωρινό το μέτρο, το είπε ο Πρωθυπουργός, μέχρι να εξέλθει. Για πάντα να είναι. Το θέμα μου ξέρεις ποιο είναι. Κανονικά για πάντα θα πρέπει να είναι το 13% στην εστίαση, αλλά τέλος πάντων. Στην Ισπανία, στην Ιταλία και στις λοιπές χώρες ανταγωνιστικές τουριστικά, εκεί κυμαίνεται. Ναι. Όταν έχεις να κάνεις με εξωτερική διαδικασία, δηλαδή με τον τουρισμό, με εξαγωγές, συμφωνώ ότι γίνεσαι πιο ανταγωνιστικός. Όταν έχεις να κάνεις με τους ντόπιους, με εμάς, με τους αυτόχθονες, αν δεν υπάρχει στη τσέπη χρήμα, όσο και φτηνό και να γίνει, δεν μπορώ να το αγοράσω. Ναι. Άρα το πρώτο που χρειάζεται σαν μέτρο είναι να μου δώσει να έχω στη τσέπη μου για να μπορώ να το αγοράσω. Άρα το πρόβλημα για μένα δεν είναι να πέσει η φορολογία, είναι να δώσει χρήμα στην αγορά. Να κάνει ισχυρό τον καταναλωτή. Και επειδή για πρώτη φορά όλες οι χώρες του κόσμου δεν βασίζονται στους έξω αλλά στους μέσα, χρειάζεται να κάνεις ισχυρό καταναλωτή μέσα, τον τόπιο. Πώς θα γίνει αυτό? Με κάποιες παροχές. Να δημιουργήσεις εργασία βασικά. Να δημιουργήσεις. Βασικά, εγώ να σου πω κάτι και να μην δημιουργήσεις εργασία. Εγώ θα δώσω κάτι σε κάποιον που δεν δουλεύει, αν μου κάνεις το μισθό 10.000 το μήνα. Βασικά να μας διορίσει όλους. Να τελειώνουμε. Το ζήτημά μας είναι να μπορέσουμε να κάνουμε διοχέτευση από το κράτος χρήματα στον κόσμο. Είτε με κάποιο ποσό σε συνταξιούχους, είτε με κάποιο ποσό σε ανέργους, εφάπαξ, δεν μιλάω για κάθε μήνα. Αλλά αυτό θα είναι η ένεση να μπορέσει να πάρει μπρος η αγορά. Η αγορά αυτή τη στιγμή είναι στο μετέχμιο, να πέσω, να μην πέσω. Είναι στα όρια. Λεβαδιακός είναι η αγορά, ναι. Δηλαδή εκεί. Ναι. Και πρωθυπουργός ο Κομπότης. Να τελειώσουμε, ναι. Θα τα σπρώξουμε όλα. Αυτή είναι η λύση της εκπομπής ούτως ή άλλως. Και εδώ παίζει τώρα στο πώς θα μπορέσει να γίνει αυτό το σκούντιμα. Είτε να πέσουμε ή να μην πέσουμε. Πάντως γεγονός είναι ότι θέλουμε σκούντιμα. Θα βοηθήσουμε όλοι. Τα συνδράμουμε. Yeah. Και να μην χάμε γελάμε, μην το ξεχνάμε. Μόνο κατάθλιψη. Φιλιά, φιλιά, ευχαριστούμε. Ζήτω τα Ζάναξ. Αυτό είναι το βασικότερο όλων. Να μην χαμογελάνε αυτοί που μας διοικούν. Εμείς ξέρουμε τι θα κάνουμε. Έγινε, σε ευχαριστούμε. Τσάω. Επί του πιεστηρίου. Έκανα το. Μην χαμογελάσω. Αύριο Joy Division μόνο. Θέλω τη λόγα μου. Και πώς λέγανε εκείνη η συχαμένη μπάντα δικιά μας, Διαφανακρίνα. Διαφανακρίνα, έλα ρε, εντάξει. Ακουγότανε μωρέ, εντάξει. Τι ακουγότανε, πες με ένα τραγούδι. Μίγλες, φαντασιμάτεο τώρα. Δηλαδή κάποιος μου λέει ότι ακούει Διαφανακρίνα και θέλει να του δώσω το χαστούκι έτσι τσοπάτ. Από αύριο αυτά. Όταν έρθουμε στα πράγματα δεν χαμογελάμε. Ο ΠΑΟΚ κατέθεσε αναφορά στην Επιτροπή Διανοτολογίας ζητώντας να αξιολογηθούν και άλλα στοιχεία που περιέχονται στο φάκελο της ποινικής δικογραφίας στην οποία κατηγορούμενος είναι ο Ολυμπιακός. Τα στοιχεία αυτά δεν έχουν ληφθεί υπόψη στο πόρισμα που δημοσιοποιήθηκε και εκκρεμεί στην Επιτροπή. Αυτό είναι για τον υποβασμό του Ολυμπιακού. Κατέθεσε αναφορά και έξτρα στοιχεία. Ο ΠΑΟΚ, αυτό το δικαστικό, θα μας τραβάει καιρό. Έτσι πώς το είπες, νομίζω ήταν ο Μπίλος. Ο ΠΑΟΚ. Τι έγινε? Α, ναι, περίμενα να συνεχίσεις με το επί του πιεστηρίου. Αυτό είναι. Α, αυτό ήταν, εντάξει. Τι θα κάνω, να σου πω τι έβαλε. Πες κάτι, όλοι, κάτι. Όχι. Καλημερίζουμε τον φίλο μας τον Μπιλ.
Μα στέλνει heavy metal κερατάκια, αυτά που κάνει ο Ασλαμάς, τα αυτά, αυτά και αυτά. Για τον λέμε και τους Motorhead. Έχετε λέει ξεχάσει να αναφέρετε γενικότερα στις αναφορές σας που κάνετε στα μυθικά μπαρ της πόλης το ιστορικό Lucky Luke. Πώς δεν είναι, το έχουμε πει, το έχουμε πει. Εκεί του φίλου μας το Lucky Luke έπαιζε καλύτερη μουσική. Την καλύτερη μουσική και το. Ναι, το Berlin ήταν άλλη φάση. Εντάξει, όταν έπαιζε ο Τζο, καλά ήταν. Εσύ τώρα, Λούκι Λούκ ερχόταν και έπαιζε. Αλλά Λούκι Λούκ έπαιζε παντά. Ο κιθαρίστας ο Σμίθ ερχόταν και έπαιζε. Και ο Δημητράκης πολύ δυνατός ήταν, έβαζε τουλ και τέτοια, τον τούλεγα και ήταν που λένε. Ωραία. Ναι, ναι, ναι. Τεράστιο. Πρέπει να πάρουμε. Το έχω σκεφτεί πολλές φορές να πάρουμε το Λούκι Λούκ. Λες. Και φοβάμαι να βρούμε κανένα δεινόσαυρο στα υπόγεια. Έχει πεθάνει και ο νοσοδρόμος για τα μπάρι. Δεν πειράζει, δικό μας. Έχει, δεν το. Νερό που καίει. Νερό που καίει. Εντάξει, αυτό ήταν πιο καφέ, δεν ήταν μπαρ μπαρ. Ναι, ποτέ δεν ήταν μπαρ. Ναι. Καλημέρα στην Γραμμούλα. Καλημέρα Λάνια μου, καλημέρα Σταύρο, καλημέρα Μπάμπη, εξωτικό γηδάς. Γεια σου ρε γηδά, τι είχατε εκεί, συλλήψεις. Πώς? Το νομισματοκοπείο που ληστέψαν χθες, τι γνωστός. Δεν είναι χρυσοχοείο ρε, ποιος νομισματοκοπείο. Λαφαζάνης. Α, για το χρυσοχοείο λέτε. Ναι, ναι, ο Λαφαζάνης πήγε. Κάζατε παπέλα. Ναι, ξέρω εγώ. Να τονίσω. Μισό λεπτάκι λίγο. Τι θες? Περίμενε. Λοιπόν. Ποιος είναι, ποιος σε βάζει χέρι. Ποιος σε βάζει χέρι. Ένα φλαράκι μου. Λοιπόν, μισό. Να τονίσω ότι σήμερα, δεν το θυμάσαι, χρόνια μου πολλά. Μπράβο, αγόρι μου. Ναι, ναι. Κωνσταντίνος, το όνομα το ξεχνάμε, όνομα και πράγμα, εδώ του εξωτικού. Το εξωτικού Γιδά. Ο Κωνσταντίνος ο παλαιολόγος και ο Κωνσταντίνος από το Γιδά. Αυτοί δύο άνθρωποι θα μείνουν στην ιστορία, ναι. Αυτό εννοείται ρε Μπάμπη, αυτό εννοείται, αυτό επιβάλλεται. Τέλος πάντων. Τώρα που λέτε, τώρα που λέτε πρωινιάτικα, τρέχω να πούμε να βγάλω φωτογραφίες, να πούμε απολυτηρίου που τελειώνουμε το γυμνάσιο. Οι μισοί κάθονται σπίτι, οι άλλοι μισοί είναι στα σχολεία. Είδα δύο-τρεις καθηγητές στον δρόμο μου να φεύγουν και εγώ περιμένω ένα φλαράκι να βγάλουμε φωτογραφίες. Τι φωτογραφίες, σελφί, τι βγάζετε για το απολυτήριο? Πάω στο φωτογράφο και βγάζει μια φωτογραφία, ξέρω εγώ που είσαι σοβαρός και έτσι. Αναλόγως. Καταρχήν ένα κέρδος ότι να σε χειροκροτήσουν που παίρνεις απολυτήριο. Εσύ ένας από τους λίγους ακροατές που έχει απολυτήριο. Απολυτήριο γυμνασίου, αυτό είναι. Έτσι, έτσι. Άντε και στο Λυκείου σε τρία. Έτσι, έχεις ακόμα μέλλον. Θα σου δώσουμε και ένα απολυτήριο, ένα ενδεικτικό στο τέλος της χρονιάς από το ψυχιατρίο. Ότι παρακολούθησε με επιτυχία ένα κύκλο εκπομπών κτλ. Να ξέρεις. Έγινε. Να είσαι καλά. Σε φιλούμε. Μεγαλώνουμε τις νέες γενιές κυρίες και κύριοι ως εκπομπή. Καλημερίζουμε. Λέει ο άλλος γράφει. Πείτε ρε την αλήθεια. Μήπως το χαμόγελο οφείλεται στο 5G. Διαδώστε. Πες ναι. Ηλεκτρομαγνητικά κύματα αυτά, ραδιενέργειες. Και μας τεντώνουν σαν να έχουμε κάνει lifting, σαν τη Γιάννα Αγγελοπούλου έχουμε γίνει από το 5G. Ο λίγων τι. 2-31-0-287-3-8 για λιγουλάκι ακόμη. FM και ενώ ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 542-22 για ένα γαλάκι από τα Opticon Express. Μέχρι την ολοκλήρωση, πόσο μεγάλη πόλη μας έφτιαξε ο ψηλός με αυτό που είπε. Νευρίασε βέβαια, αλλά εγώ θα τον αποθέσω για ακόμη μια φορά. Διότι λέει στην Βασιλίση Σόλγα, ρίχνει χαλάζι και εδώ έχουμε χαρά. Όχι, βρέχει έξω τώρα που το βλέπω. Εντάξει, αλλά πριν δεν είχαμε. Είμαστε σαν ένα άλλο μεσημβρινό. Σαν να έχουμε άλλη ώρα. Βασικά εδώ στο στούντιο έχουμε άλλη ώρα. Είναι η αλήθεια. Αυτό χάνει από μόνο του να ξέρεις. Κοίτα, αν δεν υπάρχει κάποιος όντως πίσω από το ρολόι να το αλλάζει, είναι χάνει μόνο του. Χάνει μόνο του. Οι πιθανότητες είναι με το να χάνει μόνο του, όχι να έχουμε κάποιον πίσω. Δεν πρόκειται βέβαια να επουδενή να επιληφθούμε του ζητήματος το να το διορθώσουμε. Όχι. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν είναι δουλειά μας. Δεν είναι δουλειά μας. Ακόμα στα πόδια των άλλων. Το ρολογάδο. Θα πρέπει να ρωτήσουμε τη διεύθυνση. Ναι. Ποιος είναι υπεύθυνος για αυτό το πράγμα? Υπεύθυνος ρολογιού, χρονομέτρης. Θα κάνουμε τώρα τελευταία, κάνουμε call οι διευθυντές και η ιδιοκτησία, κάνουμε call. Ναι. Ωραία. Στο επόμενο call θα πρέπει να ορίσουμε ποιος είναι υπεύθυνος για τη ρύθμιση του ρολογιού. Ποιο χρονομέτρη να φωνάζαμε, αυτό που ήταν στον τελικό του Παρισιού που έπαιξε ο Παναθηναϊκός? Με τον Φράγκοβιτ τότε. Ναι, που λίγο σταμάτησε εκεί το ρολόι. Μέχρι να επανέρθει μπάλα και αυτά και το τρέξιμο που έκανε ο Βράγκοβιτς δεν είχε χρονομετρηθεί.
και πρόλαβε και έφτασε από. Βέβαια, τι τρέξιμο είχε κάνει. Εντάξει. Εντάξει, όταν τρέχει κάποιο 2-17, ναι. Φαντάζομαι ότι το ένα του βήμα είναι 4 δικά μας. Αλλά και πάλι. Ήταν συγκλονιστικό. Έχει βρει ταμπλό. Έπρεπε να τρέξει το καλάθι. Έπρεπε, ναι. Αλλά είναι αυτές τις ιστορίες που φτιάχνουν αθλητικούς, ναι, φτιάχνουν αθλητικούς μύθους κατ' επέκταση. Και από εκεί ξεκίνησε η αυτοκρατορία του Παναθηναϊκού και έγινε εξάστερος. Βρέχει στην πόλη Θεσσαλονίκης. Πώς να μην βρέχει. Είχε σήμερα συγκέντρωση διαμαρτυρίας των καλλιτεχνών στην Αριστοτέλους. Εκεί θα πήγαινα μετά. Πώς να μην βρέξει. Ναι, support art workers και στην πράξη. Και όπως βλέπουμε, ναι, και ο καιρός μας ψυχαλίζει, ναι. Ψυχαλίζει. Κομματάρα. Πού παίξανε στην Ελλάδα οι Motorheads? Πήγα. Έχουν παίξει Αθήνα, έχουν παίξει 2-3 φορές. Ναι. Φεστιβάλ, Ρόδον, αυτά, ιστορία Θεσσαλονίκη. Πρώτη φορά στο Ρόδον. Έχουν παίξει και Ιβανόφιο, ναι, νομίζω. Αλλά το μεγαλύτερο, το πιο ιστορικό live ήταν σε εκείνο το κονσερβοκούτι, το περίπτερο της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης. Ναι. Είχες πάει? Όχι. Που ήταν, εντάξει, κάκι στοιχητική. Μιλάμε τώρα απαράδεκτο, αλλά για Motorhead ήταν το ιδανικό. Τι? Ναι, ακουγότανε ο Λέμι. Σε Πούλτουρα που είχαν παίξει. Σε Πούλτουρα στον Ελίσποντο. Ήμουν πολύ μικρό. 89, ναι. Στο Arise. Είχαν έρθει πιο πριν. Νομίζω στο Arise. Στο Arise, 89. Εκεί, το, ο Ελίσποντο που μετά έγινε. Η Slayer. Μούσες, που είχαν παίξει. Η Slayer. Η Slayer στο Μήλο. Σε ποιο? Στο είναι στην αποθήκη. Αποθήκη. Με support System of a Down που δεν εμφανίστηκαν και την προηγούμενη μέρα στην Αθήνα φάγανε κράξιμο. Τι να αυτή να πούμε, η Φλόρη. Και έτσι δεν είδε κανένα Έλληνα του System of a Down στο ξεκίνημά του εκεί στον πρώτο δίσκο. Η Death. Η Death. Κλίμα, η Death, ξέρω, Μήλο. Πού να παίξει. Εντάξει, ναι. Στην αποθήκη γινόταν ωραία, αλλά Five and Fame έχω δει. Πάρα πολύ. Ήταν ο μοναδικό συναυλιακό χώρο. Μετά άνοιξε το υδρόγειο, μετέπειτα Block 33. Ε, μετά γίνανε και στο θέατρο Γης Πέτρας, πώς λέγεται. Εκεί δεν έχει παίξει heavy metal, εκεί έχουν παίξει κάτι Radiohead και κάτι. Radiohead τίποτα. Ναι, ναι, Αντώνης Ρέμος. Αλλά μεγάλα. Εδώ έχουν παίξει Mayhem στο 8-Ball. Ψάχναν να βρουν γουρνοκεφαλές. Testament. Ναι, Testament. Testament στο υδρόγειο. Δεν θα ξαναδούμε συναυλίες. Ποτέ. Ναι, να το ξέρετε αυτό, έτσι πως πάνε. Μπορεί να έρχεται όποιος θέλει απ' έξω, από το εξωτερικό, χωρίς να υποβάλλεται σε κανένα τεστ. Αλλά το live μας προστατεύουν. Είδες, σου λέει, θα έρθουν από έξω με κορονοϊό. Εσύ, να σου πω κάτι. Πόσοι έρχονται συναυλίες σου? 150 άτομα. Παραπάνω. Πάνω σε θέατρο Γης. Θα απλωθούν, με στοιχηθείτε. Παραπάνω, ρε παιδί μου. Και έχει ένα ωραίο σήμερα το κουλούρι. Και με αυτό θα κλείσουμε σιγά σιγά. Όρκωσε ό,τι έχουν ιερό. Πως δεν έχουν κορονοϊό, θα δίνουν οι τουρίστες πριν σκεφτούν την Ελλάδα. Απλά τα πράγματα. Όπως έγραψα, έρχεται ο άλλος από τον Κυρζεμπριλίχνεν και θα λέει: ήρθαμε από τον Κυρζεμπριλίχνεν και δεν φέραμε κανένα κορονοϊό. Οι Accept, λέει. Οι Accept είχαν παίξει εδώ. Τους έχω δει στην αποθήκη. Πριν και πού πίναμε ξύδια με τον Ούντο, ρε. Αθήνα. Αθήνα. Στο Renegade. Στο Χαλάδι. Ένα μεταλλάδικο. Δεν το έχω. Τι θυμήθηκα. Ο Ούντο, ο οποίος είναι σαν τη θεία μου την. Ξέρω εγώ. Ωραία. Λιώμα. Σε ένα μπαρ εκεί. Ωραίο κλαμπάκι ήταν το Renegade. Ναι. Ούντο είδα πριν λίγα χρόνια. Στην αποθήκη πάλι μαζί με Anvil. Το έχει δει το ντοκιμαντέρ? Τώρα θα πας στο σπίτι και θα δεις το The Story of Anvil. Είναι από τους ξέρεις, Άμβιλ, έχεις καθόλου μέσα σου? Όχι, είναι μια thrash μπάντα από τον Καναδά, η οποία βγήκε την εποχή εκείνη που έγινε το μεγάλο μπαμ με Slayer, Metallica, Megadeth και. Θεωρούταν στο ίδιο Βεληνικές και είναι η μοναδική από εκείνη τη φουρνιά, Άνθραξ κτλ., που δεν έγινε διάσημη. Τα παιδιά έχω ταυτιστεί τόσο πολύ μαζί τους και δείχνει την ιστορία πώς μετά από χρόνια, ενώ είναι της βασανιάς, δουλεύουν ξυλουργία και τέτοια, τους πείθει ένας προμότερ να κάνουν περιοδία στην Ελλάδα. Έχει πλάνα από Ελλάδα live, όχι στο 8-Ball, δεν είχα παίξει στο 8-Ball, είχα παίξει σε ένα άλλο μαγαζί και πλακώνονται έξω από τον Κατερινιώτη, γιατί. Στην Ελλάδα συνέβη αυτό, ο προμότερ δεν τους πλήρωσε. Έλα. Έφαγα πιστόλι στην Ελλάδα. Καταπληκτικό, δες το οπωσδήποτε, απίστευτο γέλιο. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να αποχωρήσουμε. Δώσε, περίμενε. Αριθμό. Από το 1 στο 7. 5. Το 5 λοιπόν, κυρίες και κύριοι, 30 φιλιά Μπαριώτα. Είναι κίτρια του Γιαλακίου.
Σε άλλη μεριά, ναι, τώρα με τη βροχή αυτή βέβαια λίγο δύσκολα. Αλλά κάπου ρε παιδί μου θα αξιοποιηθεί, δεν μπορεί. Μπήσει μαζί μας. Αν έχεις επιχείρηση με ειδικές ανάγκες για συντήρηση δικτύων και υποδομών, παροχή ίντερνετ υπηρεσίας τηλεφωνικού κέντρου, δικτυακή ζεύξη σημείων, δημιουργία και συντήρηση σερβερς, η BEASY είναι η λύση. Τηλεφωνεί στο 23 12 31 34 34. Αναδομό. Εκμεταλλευτείτε τα προνομιακά πακέτα της Αναδομό, ανακαίνησης μπάνιου, κουζίνας, παιδικού δωματίου και ολόκληρου σπιτιού με τα καλύτερα υλικά και τους πιο αξιόπιστους συνεργάτες στο αναδομό παύλα-ανακαίνιση.gr και στο 2311-2415-08. Εμείς σας αποχαιρετούμε, σας ευχαριστούμε για την ακρόαση, τη συμμετοχή εκούσια και ακούσια. Τα ξαναλέμε αύριο στις 10. Να είστε καλά, ακολουθεί Τρόικα, ακούσει, σε ορτάζω, Τσαλτίδης, Αναστασιάδης.